ήθελα να σας ευχαριστήσω για τη σημερινή σας παρουσία εδώ και να σας καλωσορίσω στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου και φυσικά στο τμήμα Μηχανικών Σχεδιασμών και Συστημάτων του Πανεπιστημίου Αιγαίου, όπου φαντάζομαι θα γνωρίζετε, αλλά για όσους ίσως δεν γνωρίζουν, είναι ένα από τα 16 τμήματα του Πανεπιστημίου, το μοναδικό στη Σύρο, μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Και μεταξύ άλλων ασχολούμαστε με το σχεδιασμό προϊόντων, συστημάτων και υπηρεσιών και διαδραστικών προϊόντων. Σαν αυτό που θα δούμε και σήμερα, μεταξύ άλλων, στην παρουσίαση και συζήτηση που θα γίνει, το οποίο βέβαια δεν είχε αναπτυχθεί από το τμήμα, αλλά είχε αναπτυχθεί από ένα άλλο τμήμα του Πανεπιστημίου Αιγαίου, από τη Ρόδο, από ένα άλλο νησί. Έτσι. Το Πανεπιστημίο Αιγαίου προφανώς είναι ένα δίκτυο, όπως είναι και τα νησιά του Αιγαίου ένα δίκτυο. Είναι πολύ ευχάριστο να έχουμε συναδέλφους και φίλους εδώ να έρθουν να μας παρουσιάσουν μια δουλειά που αφορά και το νησί μας και την πόλη μας, την Ερμούπολη. Θα ήθελα λοιπόν να καλωσορίσω πάνω απ' όλα και πρώτα απ' όλα τον Δήμαρχο Σύρου Ερμούπολης, τον Δ. Νίκο Παδάρα, ο οποίος είναι μαζί μας. Να τον ευχαριστήσω και γενικά για την αρρωγή και την υποστήριξη που έχει στο Πανεπιστήμιο όλα αυτά τα χρόνια, την πολύ σημαντική και έμπρακτη υποστήριξη που έχει. Και φυσικά να καλωσορίσω και την καθηγήτρια και συνάδελφο από το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, την κυρία Αγγελική Δημητρακοπούλου, η οποία είναι και διευθύντρια στο Εργαστήριο Μαθησιακής Τεχνολογίας και Διδακτικής Μηχανικής και η οποία είναι και επιστημονική υπεύθυνη για τα έργα και τα αποτελέσματα που θα παρακολουθήσετε στη σημερινή εκδήλωση. Θα ήθελα λοιπόν να δώσω το λόγο στον κύριο Δήμαρχο να μας κάνει ένα σύντομο χαιρετισμό και να μας μιλήσει για το θέμα της ομιλίας του και στη συνέχεια να ακολουθήσει η εκδήλωση. Σας ευχαριστώ πολύ λοιπόν και πάλι και καλή επιτυχία σε όλους. Ωραία. Οπότε ο κύριος Δήμαρχος θα μιλήσει από εδώ. Ωραία, τέλεια. Εγώ έχω συνηθίσει να κάνω μάθημα όρθιος και συνήθως θα είμαι κάτω. Εμένα θα με συγχωρήσετε, δεν είμαι εκπαιδευτικός, δεν έχω την άλλη στον εκπαιδευτικό. Κύριε Δήμαρχε, όπως θέλετε εσείς, όπως επιθυμείτε. Οπότε ούτε και οι Λουθιάνοι θα προσπαθούν να ανταποκριθώ σε αυτό που θέλει να γράφει. Να σας βάλω το μικρόφωνο αν θέλετε. Κύριε Κουτζαμπάση, πρόεδρε του Τμήματος Μηχανικών Σχεδίας Προϊόντων και Συστημάτων του Πανεπιστημίου μας, κυρία Δημητρακοπούλου, καθηγήτρια της Σχολής Ανθρωπιστικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Αιγαίου, κυρίες και κύριοι. Με ιδιαίτερη τιμή και χαρά παρευρισκόμαστε στη σημερινή ενημερωτική εκδήλωση για τη δράση ψηφιακές μαθησιακές δραστηριότητες, εμπλουτισμού καθημερινής ζωής και τουριστικής εμπειρίας στα νησιά του Αιγαίου. Η συγκεκριμένη δράση αναφέρεται σε υποδειγματικές ψηφιακές εφαρμογές για το αστικό και φυσικό περιβάλλον. Ειδικά για το νησί μας, δημιουργήθηκε η ψηφιακή εφαρμογή Τσάρκα in Syros, η οποία επιχειρεί να προσελκύσει την προσοχή των κατοίκων και επισκεπτών κάθε ηλικίας σε αγάλματο του δημόσιου χώρου του ιστορικού κέντρου της Ερμούπολης, παρέχοντας ταυτόχρονα στοιχεία των συνδεδεμένων αυτών και προσφέροντας παιχνιώδεις διαδραστικές μαθησιακές δραστηριότητες. Η εφαρμογή Τσάρκα in Syros, η οποία φιλοδοξεί να συνδέσει την παιδεία, τον πολιτισμό και τον τουρισμό, πρόκειται να παραδοθεί στο Δήμο μας για δωρεάν χρήση. Για αυτή την πρωτοβουλία αλλά και για τη διοργάνωση της εκδήλωσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμότατα την καθηγήτρια του Πανεπιστημίου Αιγαίου και επιστημονική υπεύθυνη της δράσης, την κυρία Αγγελική Δημητρακοπούλου. Η Σύρος, βέβαια, δεν επιλέγει τυχαία για τη συγκεκριμένη ψηφιακή εφαρμογή. Το νησί μας αποτελεί αναμφίβολα ένα ξεχωριστό τόπο με μακραίων ιστορία και πλούσια παράδοση. Αποτελεί ένα νησί του πολιτισμού, αλλά και των πολιτευτικών αντιθέσεων. Ξεκινώντας από το βάθος των αιώνων, η Σύρος πρωτοκατοικείται στα προϊστορικά χρόνια, όπως μαρτυρούν τα ευρήματα των ανασκαφών του Χρήστου Τσούντα στα τέλη του 19ου αιώνα στο Καστρίκα στην Καλαβριανή, στο βόρειο τμήμα του νησιού. Οι ανασκαφές φέρνουν στο φως μια προϊστορική ακρόπολη και ένα προϊστορικό νεκροταφείο. Από τα ευρήματα λοιπόν διαπιστώνουμε ότι ο αρχαίος Κυκλαδίτης καλλιεργεί τη γη, ανακαλύπτει τη θάλασσα και δημιουργεί χάλκινα αντικείμενα, αγκία, το περίφημο πλοίο Τιδενόσιμο Σκεύος και τα πανέμορφα κυκλαδικά ειδόλια, χαρακτηριστικά και αξιοθαύμαστα έργα του πρώτου κυκλαδικού πολιτισμού. Και φυσικά το νησί μας δεν λείπει από τα κείμενα της αρχαίας ελληνικής γραμματείας. Η πρώτη αναφορά της Σύρου σε γραπτό κείμενο απαντάται στην Οδύσσεια του μεγάλου εθνικού ποιητή Ομήρου. Στην ομηρική γλώσσα είναι Συρρή, όπως διηγείται ο Οδυσσέας, στον Οδυσσέα ο χειροβοσκός του, ο Εύμεος, αυτή είναι η πατρίδα του, βρίσκεται κοντά στη Δήλη. Στην αφήγηση του Εύμεου υπογραμμίζεται η ύπαρξη εμπορικών σχέσεων των Φινίκων με το νησί και η συχνότητα των πειρατικών επιδρομών. Εκτός από την πατρίδα του Εύμεου, η Σύρος είναι και η πατρίδα του Φερεκίδη,
Ο σπουδαίος φιλόσοφος, δάσκαλος του Πυθαγόρα, γεννιέται στο νησί μας τον 6ο αιώνα π.Χ., όταν η Σύρος είχε καταληφθεί από τους Άγιους. Ο Φερεκίνης θεωρείται εφευρέτης του ηλιοτρόπιου του πρώτου ηλιακού ρολογιού. Μάλιστα το όνομά του έχει δοθεί σε δύο σπήλαια του νησιού, στο Ρηχοπό και στην Αληθινή. Το νησί μας γυρίζει σελίδα στην ιστορία του στις αρχές του 15ου αιώνα με την πρώτη άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Σταυροφόρους το 1204 μετά Χριστόν. Τότε κυρίευεται από τους Λατίνους και υπάγεται στο Δουκάτο του Αιγαίου, εγκαινιάζοντας την περίοδο της Φαρμακοκρατίας στο νησί και σε ολόκληρο το νησιωτικό σύμπλεγμα των Κυκλάδων. Τη μεσαιωνική περίοδο οικίζεται η απάνω χώρα, η Άνω Σύρος. Οι κάτοικοι ασπάζονται τον καθολικισμό και στην κορυφή του λόφου δημιουργείται ο καθεδρικός ναός του Αγίου Γεωργίου. Ο γύρω από τον ναό οικισμός, με το φρουριακό και ραδιοπληθώδη χαρακτήρα, παρέχει τη μέγιστη δυνατή προστασία από τις πειρατικές επιδρομές. Το καθεστώς των διαμολογήσεων που έχει συμφωνηθεί μεταξύ της Γαλλίας και της Υψηλής Πύλης παρέχει ένα είδος προστασίας των εθνικών εντός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οι ευρωβουλευτικές αυτές συνθήκες και η αυτονομία κατευθύνουν τους κατοίκους προς την μίληση ουδέτερης τάσης κατά την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης το 1821. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο δημιουργείται εκθεμελίων η Ερμούπολη από πρόσφυγες που έρχονται κυνηγημένοι από τους Τούρκους μετά από καταστροφές και εχθροπραξίες των ιδιαίτερων πατρίδων. Προστατευμένη από την αντάρα του πολέμου και σε κομβικό σημείο με φυσικό λιμάνι Σύρος, προσφέρει ασφάλεια στους πρόσφυγες του 1821. Το ίδιο θα πράξει και 100 χρόνια μετά στην περίπτωση των προσφύγων της μικρασιατικής καταστροφής το 1922. Κιδωνιείς, Μοσχονησιώτες και Ζευγριναίοι είναι οι πρώτοι πρόσφυγες, ενώ στη συνέχεια ακολουθούν νέες αφήξεις από διάφορα μέρη της Μικράς Ασίας, τη Ρόδο, τη Σάμο και την Κρήτη. Μετά την καταστροφή της ΣΥΗ το 1822, καταλήγουν στη Σύρο εκατοντάδες Σιώτες, πολλοί εκ των οποίων εξωτερικείς και δικτυωμένοι έμποροι, ενώ λίγο αργότερα με την καταστροφή των Πιαρών, την κατάληψη της Κάσου και η καταστολή της εξέγερσης της Κρήτης φέρνουν νέο κύμα προσφύγων. Μέχρι το 1850 φτάνουν στο νησί Πάρικη από όλα τα σημεία της Ελλάδας, από τη Θράκη, την Κρήτη, την Ύπρο, τη Μακεδονία, τη Θεσσαλία, τη Στερεά Ελλάδα, τη Πελοπόννησο και από τα νησιά. Το 1824 χτίζεται και ο πρώτος Ορθόδοξος ναός, η μεταμόρφωση του Σωτήρος, αλλά και τα πρώτα σχολεία, ενώ ιδρύεται και το πρώτο γραμμένο νοσοκομείο της Ελλάδας, που από το 1825 λειτουργεί σε ιδιαίτερο κτίριο και δέχεται ασθενείς από όλη την επαναστατημένη Ελλάδα. Παράλληλα, δημιουργούνται προσωρινές εγκαταστάσεις για τελωνίου, λαζαρέτο και υγειονομείο, εγκαταστάσεις απαραίτητες για τη λειτουργία του λιμανιού. Και φυσικά ο νέος οικισμός αποκτά όνομα. Ονομάζεται Ερμούπολης, ως αφιέρωμα στον Κερδόδο Ερμή, χάρη στον οποίο συγκροτήθηκε η πόλη και προοδεύει. Με τη γέννηση της πόλης του Ερμή συντελείται ένα θαύμα στο Αιγαίο. Αυτό ερμηνεύεται αφενός από το γεγονός ότι αποτελεί μοναδικόσιος φαινόμενο στην παγκόσμια ιστορία η ίδρυση μιας σπουδαίας πόλης μέσα στις φλόγες του πολέμου και της Επανάστασης, αφετέρου από το γεγονός ότι η νέα πόλη διαδραματίζει σημαντικό ρόλο στο εθνικό και διεθνές εμπόριο. Πράγματι, με τη δημιουργία του ανεξάρτητου ελληνικού κράτους που είχε πάνω από στην ομαλότητα, η Σύρος αποτελεί ήδη το εμπορίο της Ανατολής, δηλαδή το διεθνές κέντρο διαμετακομιστικού εμπορίου της Ανατολικής Μεσογείου. Η Ερμούπολη, ετηρώντας ένα ευρύ πλέγμα επικοινωνιών ανάμεσα σε Ανατολή και Δύση, το οποίο στηριζόταν στην ιστιοφόρο ναυτιλία, γίνεται η φυσική γέφυρα των νέων κόσμων. Τα βιομηχανικά προϊόντα της Ευρώπης και αγροτικά προϊόντα της Ανατολής, με διάδροσο τη Σύρο, κατευθύνονται στα εμπορικό λιμάνια της Ασίας, της Μαύρης Θάλασσας και της Δυτικής Ευρώπης. Την ίδια περίοδο χτίζονται οι πρώτες στον ελληνικό χώρο δημόσιες αποθήκες διαμετακομίσεως, το 1834. Συμπληρώνεται ο Φάρος, αρχίζει η κατασκευή της προκυμαίας και οικοδομείται νέο μεγάλο λιμνοκαθαρτήριο το 1839 και 1842, έτοιμο να δεχτεί ελληνικά και ξένα πλοία. Απόλυτα συμφασμένη με την ανάπτυξη του εμπορίου είναι και η ανάπτυξη της ναυτιλίας. Η φυσική θέση του λιμανιού, τα ιδιαίτερα προνόμια της Σύρου και η υπηρεσία ισχυρού ανταγωνισμού λόγω της μείωσης της εμποροναυτικής δύναμης των παραδοσιακών αστυνομικών κέντρων του Αιγαίου, μετατρέπεται η Ερμούπολη στο επιχειρησιακό κέντρο της ελληνικής εμπορικής ναυτιλίας. Η ενωτική πορεία κορυφώνεται την 15η 1840-1855 και αρχίζει να φθήνει προς το τελευταίο τέταρτο του 19ου αιώνα, οπότε την πρωτοκαθεδρία αποκτά ο Πειραιάς. Η οικονομία της Σύρου συνδέεται άμεσα με τις αναπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες της Δύσης. Έτσι, πλάι στο εμπόριο θεμελιώνεται ένα σημαντικός πνεύμονας οικονομικής ανάπτυξης η βιοτεχνία, η οποία μέσα σε λίγο καιρό μετατρέπεται σε βιομηχανία,
καθιστώντας την Ερμούπολη ως το πρώτο βιομηχανικό κέντρο της ελεύθερης Ελλάδας. Η πρώτη βιομηχανία που αρκμάζει στο νησί είναι η κατεργασία θερμάτων και τα δοσοδευσία της Σύρου αποκτούν πολύ σύντομα τη φήμη των καλύτερων της Ανατολής. Την πρώτη μεγάλη βιομηχανία αυτού του είδους αποκτάει η Ερμούπολη το 1861 με την ίδρυση του εργοστασίου της ελληνικής ατμοπλοείας. Η πρώιμη αυτή μηχανική ανάπτυξη στην Ερμούπολη τερματίζεται με την παρακμή του διαμετακομιστικού εμπορίου την δεκαετία του 1860, ωστόσο, λίγα χρόνια αργότερα κάνει την εμφάνισή της η κλωστοϊφαντουργία που συναδεύει την οικονομία του νησιού για πολλές δεκαετίες. Ειδικά στο τέλος του 19ου αιώνα και στις αρχές του 20ου αιώνα, η ακμή της είναι τόσο μεγάλη ώστε η Ερμούπολη να θεωρείται το Μάντσεστερ της Ελλάδας. Η ραγδαία οικονομική ανάπτυξη φέρνει φυσικά την πνευματική πρόοδο και την πολιτιστική άνθηση, ενώ η πόλη γίνεται σπουδαίο κέντρο των τεχνών και των γραμμάτων και συνώνυμο της αρχοντιάς και της κομψότητας. Αυτό αποδεικνύεται από την πληθώρα σχολείων όλων των βαθμίδων, με σταθμό την ίδρυση του πρώτου γυμνασίου στην Ελλάδα, από το οποίο αποφύγησε και ο Ελευθέριος Βενιζέλος, από την ίδρυση βιβλιοθήκης και αρχαιολογικού μουσείου, από το Ελληνικό Θέατρο Απόρροκ στα πρότυπα της Σκάλας του Μιλάνου, από τις λέσχες καθώς και από τα πολυάριθμα τυπογραφία της. Όπως είναι φυσικό, η οικονομική, πνευματική και πολιτιστική ευμάρεια αντανακλάται στην αρχιτεκτονική της πόλης, η οποία διατηρείται σε πολύ μεγάλο βαθμό μέχρι και σήμερα. Η Ερμούπολη αποτελεί μια μνημειακή νεοκλασική πόλη που η αρχιτεκτονική ομοιομορφία της τόσα χρόνια όσο και την πολεμικά θεωρείται μοναδική στον ελληνικό χώρο. Εξάλλου, η δημιουργία της πόλης συμπίπτει με την ανάπτυξη της νεότερης ελληνικής αρχιτεκτονικής. Δημόσια και ιδιωτικά κτίρια, νέοι και μνημεία είναι χαρακτηριστικά δείγματα του 19ου αιώνα, τη ώρα δηλαδή της δημιουργίας της υποδόμησης της πόλης. Τα κτίρια αυτά αποτελούν σύμβολο κύρους και απόδειξη της σιώρευσης του κοινού του από τους εμπόρους της πόλης, οι οποίοι από πολύ νωρίς υιοθέτησαν τα εθνικά πρότυπα, αναπαράγοντας τον αστικό τρόπο ζωής. Οι συχνές και συνεχείς επαφές των πολιτών με τα ευρωπαϊκά κέντρα, σε συνδυασμό με την εγκατάσταση και τη δραστηριοποίηση στην πόλη πολλών Ευρωπαίων μηχανικών και αρχιτεκτόνων, κυρίως Βαβαρών, συνετέλεσαν σε αυτό το αρχιτεκτονικό αποτέλεσμα. Φτάνοντας στη Σύρο του σήμερα, το νησί μας γνωρίζει μια νέα άνθηση. Πατώντας στα έντονα φαινάρια του παρελθόντος και αξιοποιώντας το πλούσιο αρχιτεκτονικό του απόθεμα, η Σύρος παρουσιάζει μια ιδιαίτερα αναπτυγμένη οικονομία που στηρίζεται σε πολλούς παράγοντες όπως τον πληθυσμό, τη λειτουργία του ναυπηγείου, την αγροτική και βιοτεχνική παραγωγή, τις δημόσιες υπηρεσίες. Η ιδιαίτερη μνήμα αξίζει να γίνει και στη λειτουργία του Τμήματος Μηχανικών Σχεδίασης Προϊόντων και Συστημάτων του Πανεπιστημίου Αιγαίου, γεγονός που έχει αναζωογονήσει τόσο την κοινωνία όσο και την οικονομία του τόπου μας. Το νησί μας, όπως αντιλαμβάνεστε, αποτελεί ένα γοητευτικό γράμμα πολλών εποχών, επιρροών και πολιτισμών. Στην απάνω μεριά ανακαλύπτει τον ελληνικό πολιτισμό και την άγρια μορφιά της συγγενής φύσης. Στα γραφικά σοκάκια της Ανοσύρου, με τα κατάλευκα σπίτια, τις εμποκαμίλιες και τα στεγάδια περιλαμβανιόμαστε στο Μεσαίωνα. Στην αρχοντική Ερμούπολη, το Ελληνικό Δημαρχείο του Τσίλε, το Θέατρο Απόλλων, τη Συλλογική Επαπόρια, το Τελωνείο, παίρνουμε μια γεύση του αστικού κέντρου του νοσίστατου ελληνικού κράτους, ενώ μια βόλτα στις παλιές βιομηχανίες και το Εθνικό Μουσείο γνωρίζουμε τον κόσμο της εργασίας του 19ου αιώνα. Και φυσικά δεν μπορούμε να παραλείψουμε τις εξοχές της Σύρου, όπου το κυκλαδίτικο τοπίο απλώνεται σε όλο το μεγαλείο. Αυτή είναι λοιπόν η Σύρος, ένα νησί με χαρακτήρα πολυσυλλεκτικό, συγγενευτικό και ξεχωριστό σε όλο το Αιγαίο. Σας ευχαριστώ. Πρόεδρε, είναι μεγάλη χαρά που είμαι εδώ σήμερα και που είμαι εδώ στη Σύρο και που σας βλέπω όλους εσάς. Πραγματικά μεγάλη χαρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την φιλοξενία. Όχι τόσο εσάς προσωπικά, όσο όλο το διοικητικό προσωπικό και το τεχνικό προσωπικό και το βοηθητικό προσωπικό που από χτες έως σήμερα έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα. Θερμές ευχαριστίες. Εν μέσω θέρους είστε απολύτως λειτουργικοί και είναι εξαιρετικό αυτό. Ενώ μας λείπουν και υπηρεσίες. Αξιότιμη κύριε Δήμαρχε, αγαπητέ Νικόλη Βαδάρα, είναι μεγάλη τιμή που είστε σήμερα εδώ. Δεν βρίσκουμε καθόλου εύκολα δημάρχους που να έρχονται, να χαιρετίζουν, να ομιλούν και να μένουν
να παρακολουθήσουν. Οπότε θερμές ευχαριστίες και θερμές ευχαριστίες και για την παρουσίαση. Γνωρίζουμε παράδειγματα, αποσπάσματα από την ιστορία της Σύρου και της Ερμόπολης, αλλά έχει ιδιαίτερη σημασία να αντιλαμβανόμαστε το πώς εξελίσσονται οι διαφορετικές φάσεις μιας πόλης. Έχει σημασία όχι για λόγους ιστορίας μόνο, αλλά και για λόγους του παρόντος και που πάμε και σαν άνθρωποι και στους πολιτεία. Σήμερα είναι ευκαιρία για μένα εδώ να σας παρουσιάσω μια ψηφιακή εφαρμογή στην οποία αναφέρθηκε ο κ. Δήμαρχος. Ταυτόχρονα όμως είναι και μια ευκαιρία ίσως να σκεφτούμε συνολικά τι ψηφιακές εφαρμογές χρειαζόμαστε, τι ψηφιακές εφαρμογές θέλουμε για την καθημερινή μας ζωή, για τώρα και για τις επόμενες δεκαετίες. Το έργο που θέλω να παρουσιάσω λέγεται Brand by Aegean Islands. Ψηφιακές μαθησιακές δραστηριότητες εμπλουτισμού τουριστικής εμπειρίας και ζωής. Είναι μια δράση που για την οποία δουλεύουμε ενεργά τα 2,5 τελευταία χρόνια. Είναι μια μικρή δράση σε επίπεδο χρηματοδότησης, μία από τις 13, ενός ευρύτερου προγράμματος, για το οποίο ήταν υπεύθυνη μέχρι λίγες μέρες Πρίτανης και Σιριάκη, και έχει μια σειρά από δράσεις για τον Νότιο και τον Βόρειο Αιγαίο. Το αντικείμενο της δικής μας δράσης έχει να κάνει με την ανάπτυξη άτυπων μαθησιακών και ψυχαγωγικών ψηφιακών δραστηριοτήτων, με σκοπό τον εμπλουτισμό της τουριστικής εμπειρίας και της καθημερινής ζωής στην πόλη και στο φυσικό περιβάλλον. Μια τέτοιου είδους υλοποίηση απαιτεί επινόηση, σχεδιασμό και αξιολόγηση εύχριστων τεχνολογικά εμπλουτισμένων δραστηριοτήτων που τις χρησιμοποιούμε με φιλική τεχνολογία, κινητά τηλέφωνα ή τάμπλετ, και απευθύνεται τόσο στους προσωρινούς επισκέπτες αυτής, τουρίστες και επαγγελματίες, όσο και στους κατοίκους της Σύρου κάθε ηλικία. Υπάρχουν εδώ τρεις έννοιες κλειδιά που μας είναι χρήσιμες: η έξυπνη πόλη, η επαξιωμένη πραγματικότητα και η άτυπη μάθηση, που αξίζει λίγο να τις δούμε πολύ πολύ σημαντικά. Για την έξυπνη πόλη υπάρχουν πάρα πολλοί ορισμοί, με διαφορετική φιλοσοφία ο καθένας. Εδώ κρατάμε τον πολύ βασικό ορισμό της Ευρωπαϊκής Κοινότητας, ότι είναι ένα μέρος όπου παραδοσιακά δίκτυα, δεν είναι απαραίτητα πόλη δηλαδή, είναι ένα μέρος όπου τα παραδοσιακά δίκτυα και υπηρεσίες γίνονται αποτελεσματικές με τη χρήση ψηφιακών λύσεων προς όφελος των κατοίκων και των επιχειρήσεων. Στην πραγματικότητα, στην έξυπνη πόλη έχουμε πάντα τη χρήση των τεχνολογιών προκειμένου να συλλέγουμε δεδομένα, να αναλύουμε δεδομένα και η όποια διοίκηση και διαχείριση της πόλης να γίνεται βάση δεδομένων και όχι μέσω της διαίσθησης ή κάτι άλλο. Είναι πολύ διαφορετικοί τομείς με τους οποίους μπορούμε να αναπτύξουμε εφαρμογές: οικονομία, περιβάλλον, διαβίωση, υγεία, διακυβέρνηση. Δεν σημαίνει ότι κάθε πόλη αναπτύσσει όλους αυτούς τους τομείς. Ανάλογα με τις ανάγκες που έχει, τις προτεραιότητες που έχει, τις δυνατότητες, αναπτύσσει συγκεκριμένους τομείς. Για παράδειγμα, στην Αμερική και στην Κίνα έχουμε αναπτύξει πάρα πολύ το κομμάτι της υποστήριξης τεχνολογικής για τις κατασκευές και για τις μεταφορές. Αξίζει λίγο να κάνουμε μια διάκριση ανάμεσα σε αυτό που λέγεται hard domains, δηλαδή οι τομείς που έχουν πολύ δύσκολες και πολύπλοκες αναπτύξεις σε επίπεδο τεχνολογιών, όπως είναι για τις μεταφορές και τις κατασκευές, και άλλοι που είναι soft domains, έχουν μικρότερο κόστος όσον αφορά τις τεχνολογίες και στην ανάπτυξη και χρησιμοποιούνται κυρίως για την διακυβέρνηση και για την εκπαίδευση. Ας δούμε όμως και λίγο το κομμάτι όραμα, ανάγκες και προτεραιότητες. Ένα κλασικό παράδειγμα στο ευρωπαϊκό επίπεδο είναι το Βερολίνο, έχει κάνει αρκετά πράγματα για παράδειγμα το συντονισμό βοήθεια σε κατάσταση κρίσης ή για το αεροδρόμιο. Ενώ στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια χρησιμοποιούμε πάρα πολύ το παράδειγμα των Τρικάλων, όπου ο Δήμος Τρικαίων έχει αναπτύξει εφαρμογές τα τελευταία χρόνια. Εδώ έχουμε μια φωτογραφία από τις οθόνες όπου τα δεδομένα έχουν συλλεγεί, έχουν αναλυθεί και παρουσιάζονται με οπτικοποιημένο τρόπο. Είδα ο ιδιαίτερος τον τελευταίο καιρό και ο Δήμος της Ερμόπολης Σύρου έχει μια σειρά από εφαρμογές ήδη εν λειτουργία. Όπως έχω δει και τελευταία και το ίσως μας αναφέρετε κάτι μετά η Δήμαρχος, αλλά και στο κομμάτι του εμπορίου, δεν ξέρω αν είναι κάποιος εδώ από το επιμελητήριο, είδα ότι αναπτύσσονται εφαρμογές για το χώρο των εμπορικών. Να δούμε όμως και ποιο όραμα είναι. Έχει μεγάλη σημασία σε όλα τα πράγματα να υπάρχει ένα όραμα όταν λαμβάνουμε αποφάσεις ποιους τομείς θα αναπτύξουμε, και είναι ακόμα πιο σημαντικό να είναι ρητό, να είναι γραμμένο το όραμα αυτό, να έχει γραφτεί, να έχει εντυπωθεί. Για το Βερολίνο, το μότο που έχουν είναι The Digital Together, δηλαδή πόσο όλοι οι φορείς μαζί θα συμβάλλουν προκειμένου να γίνει ψηφιακό το Βερολίνο.
για το Σαντιέγκο, μια πόλη της Αμερικής, το πώς θα αξιοποιήσουν αυτά τα δεδομένα που συλλέγουν προκειμένου να υπερνικήσουν τις ανισότητες που υπάρχουν στον πληθυσμό. Γιατί στο Στοκχόλμη έχουν ένα δίπολο στο όραμά τους, την υψηλότερη δυνατή ποιότητα ζωής για τους πολίτες και το καλύτερο περιβάλλον για τις επιχειρήσεις. Έχουν λοιπόν όραμα και έχουν και στρατηγική και προσπαθούν, όσον αφορά την ενεργή συμμετοχή των πολιτών και των φορέων, δεν παραμένει αυτό που βλέπουμε πάρα πολύ συχνά στην Αθήνα και σε άλλους Δήμους στο επίπεδο της δημόσιας διαβούλευσης, το τι θέλει να κάνει ο Δήμος, αλλά ενεργοποιεί τους πολίτες, καθορίζει ομάδες και διαφορετικά κλάστερς ανάλογα για το τι ενδιαφέρει, προκειμένου να εντοπίσει όλους τους φορείς που έχουν παράξει ψηφιακές εφαρμογές και επίσης να δει ποιους φορείς χρειάζεται να ενισχύσει προκειμένου να αναπτυχθούν περαιτέρω. Αυτό για το κομμάτι έξυπνη πόλη. Στο δεύτερο άξονα, η επαυξημένη πραγματικότητα, είναι η διαρκής μας προσπάθεια να συνδέσουμε το πραγματικό περιβάλλον με το ψηφιακό περιβάλλον. Και εδώ έχουμε έννοιες όπως η επαυξημένη πραγματικότητα, η πραγματικότητα, η εικονική πραγματικότητα, ακόμα και η επαυξημένη εικονικότητα. Εμείς στις δικές μας εφαρμογές έχουμε κρατήσει την πιο απλή περίπτωση, γιατί είναι η πιο φιλική, δεν χρειάζεται ούτε ειδικά γυαλιά, ούτε ειδικές άλλες εφαρμογές, όπου μπροστά από ένα αντικείμενο, ένα κτίριο, ένα άγαλμα ή οτιδήποτε, το οποίο το βλέπουμε, είμαστε μπροστά, επαυξάνεται η πραγματικότητα του αγάλματος με ψηφιακή πληροφορία, μονοτροπική ή πολυτροπική, με βίντεο, με ήχο, με οτιδήποτε χρειάζεται και είναι κατάλληλο να ενταχθεί. Όσον αφορά το τρίτο σκέλος, την τρίτη έννοια κλειδί είναι η άτυπη μάθηση. Ειδικά στο κομμάτι της επαυξημένης πραγματικότητας δεν μας ενδιαφέρει τόσο εμένα προσωπικά η τεχνολογία αυτή καθ' αυτή, αλλά η προστιθέμενη αξία που προσφέρει σε ένα ευρύτερο μαθησιακό περιβάλλον. Μας ενδιαφέρει η άτυπη μάθηση ως μια διαρκής διαδικασία. Ας φανταστούμε ότι ένας άνθρωπος από πολύ μικρό παιδί μέχρι τα πολύ βαθιά διαγράμματα, αν ανοιχτός και το επιθυμεί, μαθαίνει διαρκώς. Και είναι ικανός να αναπτύσσει, να καταδείξει νέες δεξιότητες, να αποκτά νέα γνώση, κατανόηση προς τους άλλους, να αναπτύσσει τις αξίες, να αναπτύσσει συναισθήματα και ικανότητες κριτικής σκέψης. Και εδώ η επαυξημένη πραγματικότητα διεθνώς αναγνωρίζεται ως μοχλός εν γέννη μετατροπής πολύπλοκων συστημάτων, για παράδειγμα το να κινούμε μέσα σε μια πόλη και να βλέπω ρεθίσματα και να αποφασίζω πού θα πάω και τι θα δω. Πολύπλοκων συστημάτων λοιπόν σε άτυπο περιβάλλον μάθησης που υποστηρίζουν δυναμικά εξελισσόμενες περιηγήσεις σε μουσεία, σε πάρκα, σε κέντρο πόλης. Μια ματιά μην τρομάξετε τον πίνακα, μια ματιά μόνο στον επιστημονικό χώρο. Καταρχάς, αναπτύσσονται εφαρμογές άτυπης μάθησης με επαυξημένη πραγματικότητα εδώ και μια δεκαετία. Έχουν ήδη δημοσιευτεί πάρα πολλά άρθρα που είναι με τα review, με τα αναλύσεις των ερευνών που έχουν γίνει. Και αν θέλουμε να κρατήσουμε κάποια συμπεράσματα από αυτά, είναι ότι τα περισσότερα αντικείμενα που έχουν αναπτυχθεί, οι περισσότερες εφαρμογές έχουν αναπτυχθεί για αντικείμενα της ιστορίας, του περιβάλλοντος, της εκμάθησης γλωσσών. Πολλή από την έρευνα που έχει γίνει αφορά περισσότερο εκπαιδευτικές δραστηριότητες, άσχετα αν είναι εκτός σχολείου, και πολύ λίγες έρευνες που ελπίζουμε να είναι στο ελεύθερο πλαίσιο χρήσης ψηφιακών εφαρμογών μέσα στην πόλη από πολίτες ή από τουρίστες. Σε εκείνο το κομμάτι δεν είναι και τόσο εύκολο να σχεδιαστεί η έρευνα και ίσως γι' αυτό να μην υπάρχει σε σημαντικό βαθμό. Χρησιμοποιούμε επαυξημένη πραγματικότητα και άτυπη μάθηση σε εφαρμογές κυρίως σε εξωτερικούς χώρους. Σε μεγάλες πόλεις υπάρχουν παντού, Βαρκελόνη, Ταϊπέη, Μελβούρνη. Τις περισσότερες φορές όμως αφορά διαδρομές, τρέλς και κτίρια. Κτηριακά τοπόσημα, οι πλατείες ή ιστορικά μέρη στον τόπο. Δεν έχουμε κάτι άλλο δει μέχρι στιγμής. Ενώ από εσωτερικούς χώρους αφορούν κυρίως μουσεία. Δηλαδή χρησιμοποιείται επαυξημένη πραγματικότητα για τα αντικείμενα ή για τους πίνακες που έχει ένα μουσείο. Στον επιστημονικό κόσμο, για να δούμε όμως πώς αντιλαμβάνει ο καθημερινός πολίτης όλα αυτά και σε τι έχει πρόσβαση, μια ιδέα είναι να μπούμε από τα κινητά τηλέφωνα, στο Play Store της Google και να δούμε τι εφαρμογές βρίσκει όταν βρίσκεται στη Σύρο. Τι εφαρμογές βρίσκει όταν είναι στην Αθήνα ή στην Ρόδο. Το κάναμε λοιπόν αυτό για τη Χάλκη, δεν βρήκαμε κάτι. Το κάναμε για τη Ρόδο και για τη Σύρο θα σας αναφέρω. Έχει σημασία και αφορά των δύο πόλεων και για το πού πάμε.
Εδώ για τη Ρόδο λοιπόν, γράφοντας τη λέξη Ρόδο στο Google Play, στα αγγλικά και στα ελληνικά, μου βγήκαν μια σειρά από εφαρμογές. Στην πρώτη στήλη βλέπουμε τουλάχιστον 5 διεθνείς εφαρμογές που υπάρχουν για πολύ μεγάλες τουριστικές πόλεις, που μία από αυτές είναι και η Ρόδος. Έχουν τα βασικά στοιχεία τουριστικού οδηγού, έχουν άλλους επαφές, μία από αυτές έχει και παιχνίδια περιπέτειας. Μόνο μία έχει κάποια στοιχεία επαφές πραγματικότητας, η Alter Echo. Στην δεύτερη πιο πέρα κατηγορία πάρα πολλές εφαρμογές για εμπορικούς σκοπούς, εξωθέα καταστήματα που θα νοικιάσει το αυτοκίνητο. Στην τρίτη κατηγορία έχω τις θεματικές εφαρμογές. Υπάρχουν κάποιες για την παλιά πόλη της Ρόδου. Μία βρήκαμε που είναι ενεργή και χρησιμοποιεί επαυξημένη πραγματικότητα, είναι το Ροϊκό Μουσείο της Ρόδου. Και κάτω-κάτω έχω τρεις εφαρμογές που είναι αυτές που τυπικά έχουμε στο πλαίσιο της έξυπνης πόλης. Δεν έχει αναπτύξει ο Δήμος κάτι συγκεκριμένο. Το πρώτο για το πάρκινγκ είναι από ιδιωτικούς φορείς. Και μία η περιφέρεια έχει κάνει την πόλη της Ρόδου μια τεχνικά τέλεια εφαρμογή, 360 μοιρών το βλέπεις. Απλά και εγώ δεν είμαι σίγουρη σε τι πραγματικά χρειάζεται μια πιστή απεικόνιση, εφόσον θέλει ο κόσμος να έρθει και να βιώσει τον τόπο. Συνοπτικά, εν πάση περιπτώσει, πολλές διεθνείς παραγωγές, τις οποίες δεν έχουμε πρόσβαση στην επιλογή και στην ποιότητα του περιεχομένου. Οι ψηφιακές εφαρμογές που αφορούν την παλιά πόλη της Ρόδου, αλλά και μία από τις διεθνείς, τα στοιχεία είναι ανακριβή ή είναι μυστορηματικά. Χρησιμοποιείται ο μεσαίωνας όχι για να δώσει πραγματικά ιστορικά στοιχεία, και πάρα πολλές εμπορικές εφαρμογές. Η εικόνα της Σύρου είναι πολύ πιο όμορφη. Στην πρώτη κατηγορία στις διεθνείς εφαρμογές έχουμε την All Trails. Είναι μέρη επιπληρωμή όπως και περισσότερες διεθνείς, αλλά έχει και κομμάτια που είναι δωρεάν. Συμμετέχει ο κόσμος με το να σώζει τα επιθυμητά αξιοθέατα ή οτιδήποτε άλλα στοιχεία. Έχετε μια πολύ ωραία θεματική εφαρμογή για το Ιστιτούτο Κιβέλη με αυξημένη πραγματικότητα, υψηλή διάδραση και παιχνίδι περιπέτειας. Δεν ξέρω για ποιο λόγο η τελευταία χρήση ήταν το 2021. Είναι κρίμα να ξεχαστεί. Και δεσπόζει και η εφαρμογή του Δήμου Ερμόπολης, το CTON, που από ό,τι βλέπω για το παρακολουθούν σε τελευταίες εβδομάδες, συνεχώς εμπλουτίζεται ως προς τα στοιχεία που περιέχει και είναι πολύ σημαντικό ο κάθε Δήμος να έχει τέτοιου είδους εφαρμογές. Λοιπόν, αυτά για την πραγματικότητα, την καθημερινότητα, το τι σημαίνει. Ας περάσουμε στο κομμάτι που ενδιαφέρει και περισσότερο στο τι προτείνουμε και τι παρουσιάζουμε σήμερα. Η επιλογή μας ήταν ψηφιακές μαθησιακές δραστηριότητες άτυπες και επικοινήσεις μάθησης, αυτό που λέγαμε mobile learning, για το αστικό περιβάλλον και για το φυσικό περιβάλλον. Για το αστικό περιβάλλον, η ιδιαιτερότητα της εφαρμογής μας είναι ότι καλεί τους πολίτες, καλεί τους κατοίκους και τους τουρίστες να δώσουν μια σημασία παραπάνω στη δημόσια γλυπτική. Και έχουμε δημιουργήσει υλικό για την Σύρο, για τη Ρόδο και για τη Χάλκη. Για το φυσικό περιβάλλον επιλέξαμε, σε ένα πρότυπο επίπεδο, επιλέξαμε μία περιοχή στην Ρόδο, μία κοιλάδα, προκειμένου να δείξουμε τι μπορεί να προσφέρει ένα καινούριο στοιχείο σε όλο το νησί της Ρόδου. Αυτά είναι τα εξώφυλλα των εφαρμογών για το Τσάρκα Aegean Island και για το Discovery Athens και Virtual Athens, στην αρχική περιπέτειας. Για την υλοποίηση χρησιμοποιήθηκαν τρεις διαφορετικά περιβάλλοντα ανάπτυξης και εντάσσονται σε τρεις διαφορετικές κατηγορίες: τα Field Trip, τα Virtual Trip και τα Virtual Games, εν γέννη δηλαδή σε σχέση με την βιβλιογραφία. Δεν θα αναλύσω τις σχεδιαστικές επιλογές αυτή τη στιγμή, θα τις δούμε σταδιακά. Η ιδέα ήταν να αναπτύξουμε μια ποικιλία από σχεδιαστικά μοτίβα που συγκροτούν μια καλή βάση αξιολογημένων εφαρμογών που επιδέχονται επέκτασης. Και ξεκινάμε με τον Έθωνα. Στην Ρόδο αναπτύσσεται το νησί ολόκληρο σχεδόν γύρω από τις μεγάλες τουριστικές μονάδες. Και αυτό που δεν είπα πριν, το ξέχασα, είναι ότι πια οι πόλεις, οι ιδιαίτερα τουριστικές, αναπτύσσουν και ειδικές εφαρμογές προκειμένου να διαχειρίζονται τον υπερτουρισμό. Σε αυτή την κατηγορία εντάσσεται και η Ρόδος, κατά τη γνώμη μου, ως φυσικό τοπίο. Το μόνο που στη δικιά μου
εικόνα των πραγμάτων προβάλλεται είναι οι πεταλούδες. Ο έθνος είναι κάτι καινούργιο το οποίο το προτείνουμε. Δεν καλύπτεται από την Κοσμοτέ, δεν υπάρχει GPS στην περιοχή. Έχουμε επιλέξει καλύτερη εφαρμογή 6 χιλιόμετρα, όπου έχουμε επιλέξει 10 διαφορετικές στάσεις και γίνεται η αναγνώριση μέσω του αλκοόλ που έχουμε τοποθετήσει. Εκεί μπορεί να δει ορισμένα εξαιρετικά 30 αντικείμενα ενδιαφέροντος, θέματα ενδιαφέροντος αν θέλετε, που είναι μοναδικά και δέντρα και το μοναδικό γκυζάρι, το ψαράκι, άλογα, υπόλοιπα, πολερόπλους, μοναστήρια κτλ. Πάνω σε αυτό κάναμε και ένα παιχνίδι περιπέτειας, όπου ο χρήστης αναλαμβάνει τον ρόλο του αποσταλμένου της UNESCO, έχει ψηφιακούς χαρακτήρες, ψηφιακά αντικείμενα που συλλέγει και έχει 4 διαφορετικές αποστελές προκειμένου να ολοκληρώσει το παιχνίδι. Και μέσα από αυτόν, με έναν ευχάριστο τρόπο, απλό και ευχάριστο τρόπο, μπορεί να συνδέσει οποιοδήποτε, μικρός ή μεγάλος, έννοιες που έχουν να κάνουν με την αηφορία, τον πολιτισμό, την κοινωνία, τους φίλους, τους παλιούς, την οικονομία, το περιβάλλον και την υγεία. Στο Japan Aegean Islands, λοιπόν, για τη Σύρο θα το αναπτύξει περισσότερο η κυρία Πασιάκου στη συνέχεια. Τι κάναμε, επιλέξαμε μία διαδρομή, είναι μια περιπετητική δραστηριότητα αυτή, περπατά σε μια πόλη, στο αστικό περιβάλλον της πόλης, και η εφαρμογή προτείνει μια συγκεκριμένη διαδρομή, για παράδειγμα στο λιμάνι και μετά στην πλατεία της Ερμούπολης, που υπήρχαν πολλές εναλλακτικές για την Ερμούπολη. Κάναμε αυτό που μας φάνηκε πιο συνεκτικό και πιο βατό, αν θέλετε, που ίσως περνάει περισσότερος κόσμος. Και αν πλησιάσεις δίπλα από ένα άγαλμα, ας πούμε στα 5 μέτρα, λογικά σου έρχεται η ειδοποίηση στο κινητό ότι υπάρχει αυτή η εφαρμογή. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν πολλές εναλλακτικές δυνατότητες για να διαδράσεις με την εφαρμογή, θα τα δούμε αργότερα. Στο λιμάνι έχουμε από τα αγάλματα που κάτι αναπαριστούν, έτσι, δεν μιλάμε για την περιμένει τέχνη. Έχω το βακάρι, το αγάλμα Νίκης και το κανάλι και τα υπόλοιπα αγάλματα στην πλατεία της Μιαούλη, την πλατεία. Τι κάνουμε εδώ για την κάθε προσωπικότητα ή για το άγαλμα της Νίκης που συμβολίζει κάτι άλλο. Παρουσιάζουμε βασικά στοιχεία του βιογραφικού, βασικά στοιχεία της προσωπικότητας. Κάνουμε μια επιλογή, δεν είναι εφαρμογές που μπορείς να παρουσιάσεις εκτενή κείμενα, γιατί είναι για τον άνθρωπο που περπατάει μέσα στην πόλη. Οπότε το βασικό είναι τα βασικά στοιχεία του βιογραφικού και από εκεί και πέρα έχουμε παιχνιδιώδεις δραστηριότητες για κάθε μία περίπτωση. Εδώ για το Μαβακάρι, για παράδειγμα, έχουμε ένα κειμενικό quiz, έχουμε ένα ηχητικό quiz και έχουμε και ένα ψηφιακό quiz. Δεν έχω φέρει ένα προτίκι, αλλά... Είναι πώς έρχεται η ειδοποίηση εδώ από το κινητό. Είναι καταγραφή μέσα από το κινητό για κάποιον που το χρησιμοποιεί. Έδετε το πρώτο ερώτημα, ναι. Έχουμε δει τα μικρά quiz. Ακούγεται ένα απόσπασμα από ένα τραγούδι και ζητούν από τον χρήστη να βρει τον τίτλο του τραγουδιού. Εδώ είναι μια άλλη περίπτωση όπου μαζεύει νότες γύρω από το σκανάδες, νότες γύρω από το άγαλμα και χρειάζεται να συνθέσει το βιογραφικό. Για την περίπτωση του μνημείου της εθνικής αντίστασης στο άγαλμα της Νίκης έχουμε διαφορετικές δραστηριότητες, για τον Κανάρι άλλες. Για τις περιπτώσεις που έχουμε χιλιάδες αγαλμάτων στην πλατεία της Ερμούπολης, το quiz προσπαθεί να διακρίνει αυτό που παρουσιάζει τον καθένα χωριστά, ανάλογα πώς το χρησιμοποίησε και ο χρήστης. Το quiz αφορά τη διάκριση ανάμεσα στις προσωπικότητες αυτές. Και λίγο να σας δείξω ένα βίντεο, λίγο πιο εκτενές. Το είδαμε λίγο. Ο ήχος είναι το ηχητικό quiz και το σκάλι είναι το quiz με τα...
σημαίνει ότι κάποιος θα κάτσει να δει το ένα γάλμα μετά το άλλο, δεν είναι αυτή η φυσιολογική λειτουργία, απλά το έχουμε κάνει έτσι τώρα, προκειμένου να έχει καμιά μικρή ιδέα το πώς λειτουργεί. Στοιχεία για τους γλύπτες που πυροτέχνησαν τα γάλματα τα πήραμε από το Δήμο και ευχαριστούμε πάρα πολύ και άμεσα. Για την περίπτωση της Ρόδου έχουμε καλύπτει μια περιοχή περίπου μιας ώρας με αγάλματα που αναδεικνύουν την πολυπολιτισμική ιστορία της πόλης της Ρόδου, από τον Άγιο Φραγκίσκο της Ασσίζης, τα Ηλαφάκια και τα Διαγόρα που είναι πάρα πολύ γνωστά, τον Αλέξανδρο Διάκο που είναι ήρωας του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, Χαλκίδης. Και εδώ υπάρχει ένα άβαταρ, ο χρονοταξιδιώτης, ο οποίος παρουσιάζει τα αγάλματα, συνδέει ορισμένα αγάλματα με γειτονικά κτίρια που είναι έτσι αρκετά αντιπροσωπευτικά και υπάρχουν και διαφορετικά ποίης και για το κάθε άγαλμα χωριστά, αλλά και ένα ενιαίο ποίης για το σύνολο των αγαλμάτων. Και λίγο να δούμε, εφόσον είδαμε αυτές τις δύο περιπτώσεις πολύ συνοπτικά, για την επιλογή. Την επιλογή της δημόσιας γραφτικής και των αγαλμάτων δεν θα την παίρναμε αν κάναμε την προσέγγιση που κάνουν εταιρείες να κάνουν ανάλυση αναγκών. Δηλαδή, αν ρωτάγαμε ποιες είναι οι ανάγκες για ψηφιακές εφαρμογές, δεν νομίζω, δεν μας είπε και ποτέ κανένας ότι είναι τα αγάλματα ή κάτι άλλο. Είναι μια επιστημονική επιλογή την οποία την προτείνουμε και θα δείξει προφανώς στους επόμενους μήνες και τα επόμενα χρόνια αν είναι αρχικά εντωμεταξύ το είχαμε περισσότερο στο νου μας για τους επισκέπτες, τους Έλληνες επισκέπτες και για τους τουρίστες. Κάνοντας φέτος τους τελευταίους μήνες μία μικρή έρευνα στη Ρόδο και στη Σύρο, σε εφήβους, σε παιδιά γυμνασίου και λυκείου, κάναμε ερωτηματολόγια για να δούμε κατά πόσο έχουν δει καταρχάς τα συγκεκριμένα γάλματα, πρωτομέρες και αδιάθες, ήρωο, και να γνωρίζουν κάτι γι' αυτό. Όσον αφορά τη Ρόδο, πέρα από το άγαλμα του Διαγόρα, το σύμπλεγμα του Διαγόρα, που είναι πάρα πολύ γνωστό, υπήρχαν περιπτώσεις αγαλμάτων πολύ σημαντικών, που είναι το άγαλμα της Νίκης Ιδόξας, που το 60% δεν το είχε δει, ενώ είναι στην παραλία και είχε πάνω από στα παιδιά. Και ένα δυσάρεστο αποτέλεσμα, το 80-95% σε αρκετά από τα αγάλματα στην Ρόδο, τα παιδιά δεν ήξεραν τίποτα ή λίγο. Στη Σύρο τα αποτελέσματα είναι πολύ καλύτερα. Το 70% είχε δει όλα τα αγάλματα και το 50% των παιδιών ήξεραν τις προσωπικότητες και είχαν πολύ λίγα λανθασμένα στοιχεία ως προς το τι αναπαριστά ποια είναι το σημερινόμενο του αγάλματος. Για τη δε κοιλάδα του Έθωνα, μόνο το 10% των παιδιών την είχε επισκεφτεί στη Ρόδο και το 60% δεν την είχε ακούσει καν, τους γονείς ή κάτι. Στην πορεία, λίγο εντοπίσαμε τις πρακτικές που παρουσιάζονται προς τη δημόσια γραφτική σας τοπία, όσον αφορά τους πολίτες και τους κατοίκους. Τι συμβαίνει, είναι η καθημερινότητά μας. Περνάμε πάρα πολλές φορές μπροστά μέσα στο χαμό της καθημερινότητας και δεν στεκόμαστε λίγο να ρίξουμε μια ματιά και να σκεφτούμε. Δεν είναι κάτι τραγικό, αλλά αυτό συμβαίνει. Οπότε παίρνουμε καθημερινά, αλλά δεν το έχουμε προσέξει, ή το έχουμε προσέξει, αλλά δεν το γνωρίζουμε και αναπαριστά. Το αφήνω ότι κάποια στιγμή θα το δω, αλλά δεν το βλέπουμε ποτέ. Και βάζω στον εαυτό μου μέσα. Και οι επισκέπτες οι τουρίστες πάρα πολύ συχνά φωτογραφίζονται μπροστά από κάποιο άγαλμα ή ακόμα και από κάποιο κτίριο και δεν έχουν ιδέα τι είναι. Και άλλοι μπορεί να αναρωτιόνται, αλλά δεν είναι εύκολο να βρουν τα στοιχεία. Οπότε εκτιμούμε, έτσι προτείνουμε εδώ στην περιπτώση, ότι υπάρχει ένα πεδίο εδώ να κάνει μια δουλειά ευρύτερη. Στη Χάλκη, λίγο μια μικρή αναφορά, έχει μόνο δύο αγάλματα, δύο ήρωες του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, ο πρώτος και ο τελευταίος που πέθανε ανώτατος αξιωματικός είναι και οι δύο Χαλκίτες, ο Διάκος και ο Φανουλάκης αντίστοιχα. Κάναμε κάποια έξτρα πράγματα σε χωρικά τοπόσημα στην άκρη του νησιού με μίνι παραγωγής 360 μοιρών VR κειμένου, αν το παρουσιάζεται δηλαδή η περιοχή, για μερικά κτίρια, επίσης, στο εξωτερικό των κτιρίων και για εσωτερικό των κτιρίων σε δύο περιπτώσεις, το παραδοσιακό σπίτι της Χάλκης και το Άγιο Νικόλαο.
η ιδέα για μας, και εγώ επιμένω σε αυτό, ότι δεν είναι να παραστήσουμε πιστά και πλήρως ένα πράγμα. Είναι να δώσουμε νήξεις, προκειμένου ο άλλος είτε να του φανεί ελκυστικό και να έρθει, είτε να συνδεθεί με αυτό στην πορεία, έχοντας το ήδη σκεφτεί. Έχει σημασία, νομίζω, να δούμε την υπόσταση αυτών των εφαρμογών σε διεθνές επίπεδο. Από όσο γνωρίζουμε, η εφαρμογή της Arcan Indian Islands είναι μοναδική διεθνώς το είδος της αυτή τη στιγμή, θέτοντας στο επίκεντρο τη δημόσια διοικητική και μια σειρά από άλλες επιμέρους επιλογές. Να σταθώ μόνο στο γεγονός ότι έχουμε διαφορετικές προσεγγίσεις που αρμόζουν στον κάθε τόπο, δεν έχουμε μια ενιαία γραμμή στο τι κάνουμε και ποια άλματα επιλέγουμε και το πώς θα λειτουργούμε, το κείμενο, τα quiz και όλα αυτά. Προσπαθώντας να αναδείξουμε τα στοιχεία της ελκυστικότητας του κάθε νησιού, καταρχάς, και προσπαθούμε αυτό το My Aegean στο Brown My Aegean Island σημαίνει το πώς θα συνδεθώ συναισθηματικά και γνωσιακά με τον τόπο. Και αυτό λειτουργεί όχι μόνο για τον άνθρωπο που είναι. Δεν δουλεύουν οι εφαρμογές μόνο για τους ανθρώπους που είναι υποσύνεγγυς, δουλεύουν και από απόσταση και για τους ανθρώπους που θέλουν να έρθουν, αλλά και για τους ανθρώπους που έχουν έρθει, έχουν ζήσει και θέλουν να ξαναδούν κάτι μετά. Η σύνδεση δηλαδή και η προσπάθεια ενίσχυσης της οικοδόμησης της μνήμης αυτών που έζησαν και στον βίο. Και η Discovery Adventure Athens είναι μοναδική στην προσέγγιση ανάδειξης χρηστικού τοπίου. Εκεί δουλέψαμε γι' αυτό, είναι 4 εργαστήρια που δουλέψαμε και επιστημονικά στο τμήμα μου, στη Σχολή Ανθρωπιστικών Επιστημών. Κανένας καθηγητής δεν είχε παραμικρή αμοιβή. Κάποια αμοιβή είχαν, όχι, δυστυχώς, εξωτερικά μέλη που είναι μεταδιδάκτορες και διδάκτορες μας, και εγώ πληροφορικός και γραφίστρια. Όλοι οι άνθρωποι, ειδικά με τα μπλε, είναι άνθρωποι που έχουν ήδη προσφέρει και στον χώρο της εκπαίδευσης και στον χώρο της έρευνας. Τους ευχαριστώ όλοι θερμά. Ο Δημήτρης Μαρκούζης, που είχε όλη την επίβλεψη σε εβδομαδία βάση, είναι εδώ, κάνει τον διάφορο, έχει έρθει τα Γιάννενα για να είναι παρόν και να μας κάνει παρέα. Αλλά και μετά να απαντήσει ερωτήσεις και στο demo session για όσους θέλετε να συμμετέχετε. Θερμές ευχαριστίες λοιπόν σε όλους. Τις περισσότερες φορές όταν δουλεύουν εταιρείες έχουμε ένα πυρήνα πληροφορικό, το οποίο αρκετές φορές είναι εξαιρετικός, και το πώς λειτουργούν τα κείμενα, πώς συλλέγουν τα κείμενα, τι βάζουν και πώς δεν υπάρχει κάτι αρκετά δομημένο. Αυτό που έχουμε εμείς να προσφέρουμε είναι οι επιστήμες, η έρευνα που κάνουμε και η διεπιστημονικότητα, γιατί για όλα αυτά τα πράγματα επιστρέφεται μέσα η μαθησιακή τεχνολογία προς το δικό μου αντικείμενο, πολιτισμός, ιστορία, περιβαλλοντική εκπαίδευση, γλώσσα, λογοτεχνία και ανάλογα το τι χρησιμοποιείται, έχουμε και διαφορετικές επιστήμες που διαπλέκονται. Κάτι που είμαι αναγκασμένη να πω τώρα, μια μικρή παρένθεση. Το Πανεπιστήμιο αλλάζει λίγο το στυλ του. Έχουμε την επιταγή τα τελευταία χρόνια, πέρα από την έρευνα που κάνουμε εσωτερικά και στο εξωτερικό επίπεδο διεθνές, να αναπτύσσουμε υπηρεσίες προς εξωτερικούς φορείς. Για τη δικιά μας δράση, η υπηρεσία που αναπτύσσουμε είναι η Learn Brown My Aegean Islands, μέσω της οποίας αναπτύσσουμε εφαρμογές όπως αυτές που είδατε σήμερα, καθώς και επιτόπιες τεχνολογικές δραστηριότητες τύπου ρομποτικής ή STEAM, καθώς και μεικτής πραγματικότητας παιχνίδια με συνδυασμό αυτών και ψηφιακών υλικών που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Θεωρώντας ότι αν υπάρχουν εξωτερικοί φορείς από ελληνικούς φορείς εκπαίδευσης, ενώσεις περιπατητών, κέντρα εξωτερικών εξοπλισμών που έχουν στο εσωτερικό τους μονάδες δημιουργικής απασχόλησης παιδιών ή από το χώρο της αυτοδιοίκησης, μπορούμε ενδεχόμενα να συμβάλλουμε. Δύο πρακτικά πράγματα εδώ. Καταρχάς, για όσους, η δεύτερη κατηγορία, Γ1 και Γ2. Για όσους ήδη γνωρίζετε την ύπαρξη της εφαρμογής, αν τυχόν έχετε μπροστά σας, έχουμε μοιράσει το φυλάδιο της Σύρου. Υπάρχουν τα φυλάδια εδώ για τη Σύρου, το ιστορικό του έργου και το Discovery Athens. Αν έχετε το φυλάδιο, υπάρχει πίσω το QR code και μπορείτε να σκανάρετε το QR code και να κατεβάσετε το σύνολο της εφαρμογής. Αν δεν έχετε το φυλάδιο, αλλά ξέρετε ότι υπάρχει εφαρμογή, μπαίνοντας στο Play Store και γράψετε Τζάρκα, θα εμφανιστεί αμέσως η εφαρμογή και μπορείτε να αντικαταστήσετε. Στην πάνω περίπτωση Α1 και Α2 είναι
αυτοί που δεν γνωρίζουν την ύπαρξη της εφαρμογής, αν πλησιάσει κοντά σε λογικά σου έρχεται η ειδοποίηση. Και η δεύτερη περίπτωση που δεν την έχουμε ακόμα υλοποιήσει, θα γίνει σε ένα μήνα, όταν θα είναι και τελική μορφή της εφαρμογής, δεν είναι ακόμα στη τελική μορφή. Αν κάποιος πάει στο Play Store, ενδιαφέρει για τη Σύρο και γράψει Σύρο στα ελληνικά ή αγγλικά ή ερμόφωνος, θα εμφανιστεί η εφαρμογή. Αυτή είναι η λογική. Έτσι, ψάχνουμε για τη Σύρο και θα πρέπει να εμφανίσετε σε εκείνο το επίπεδο. Πρέπει να ξέρω τίποτα για αυτή και να την ανακαλύπτω. Πού είμαστε σήμερα, παρουσιάζουμε, που είπε και ο κ. Δήμαρχος πριν, παρουσιάζουμε και προσφέρουμε αυτή την εφαρμογή προφανώς για χρήση, για δωρεάν χρήση. Δεν είναι στην τελική της μορφή, κάνουμε ακόμα τις τελευταίες μικροδιορθώσεις. Σε ένα μήνα θα έχουμε και την εκδοχή στα αγγλικά, γιατί είχαμε από την αρχή τους τουρίστες στο νου μας. Και αυτό που θέλουμε είναι ανατροφοδότηση, ιδέες, συζήτηση, επεκτάσεις, απορίες για την εφαρμογή αυτή. Μια τελευταία διαφάνεια, έτσι πολύ προσωπικά από μένα. Βλέπουμε στην καθημερινότητά μας η τεχνολογία να εξελίσσεται διαρκώς. Θα έλεγα, μιλάμε για τεχνητή νοημοσύνη, για 1002 πράγματα που αναπτύσσονται και μας προσφέρονται όντως μια εργαλεία. Όχι μόνο στους ερευνητές, στους πάντες, στην καθημερινή ζωή. Θεωρώ ότι αξίζει να διαμορφώσουμε εμείς στο μέλλον, να είμαστε όλοι ενεργοί, ο καθένας από το δικό του ρόλο και τη θέση που έχει, προκειμένου να διαμορφώσουμε το μέλλον στον τόπο μας έγκαιρα, αντί να το υποστούμε. Αντί να το υποστούμε, το λέω, δεν θέλω να τρομάξω. Απλά από διεθνείς εφαρμογές που εξισώνουν τα πάντα και δεν μπορούμε να δώσουμε ποιοτικά στοιχεία στο εσωτερικό τους. Και αξίζει πραγματικά να βοηθήσουμε τους πολίτες και τους επισκέπτες με νέες αξιόλογες δυνατότητες που αφενός βελτιώνουν την ποιότητα ζωής και προσδίδουν αξία και στην ανάδειξη και στην παραγωγή πολιτισμού, και απ' την άλλη διασφαλίζουν ότι η κοινότητα, η πόλη, ο τόπος μας παραμένει ξεχωριστά ελκυστικός και δεν θα έχουν όλα τα νησιά τα ίδια στοιχεία να αναδεικνύονται. Τέλος, μια παρένθεση από μένα, καλό θα ήταν ο όρος Smart City, έξυπνη πόλη, να μην ταυτίζεται μόνο με την απλή χρήση των τεχνολογιών, αλλά με τον ευφυή τρόπο αξιοποίησής τους για τη βέλτιστη και ποιοτική λειτουργία των κοινωνιών. Και αυτό ισχύει για παντού και κυρίως για την Ελλάδα που μας νοιάζει περισσότερο. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα πρότεινα, εκτός αν υπάρχουν μια-δύο πολύ επιποιούσες ερωτήσεις, να κρατήσουμε τις ερωτήσεις και τη συζήτηση μετά τον πρώτο κύκλο του πάνελ, που θα είμαστε όλοι πάνω εδώ και θα μπορούμε να έχουμε τον χρόνο να συζητήσουμε για το θέμα. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Βαζιάου Κατερίνα και είμαι πάρα πολύ τυχερή που είμαι μέλος αυτής της ομάδας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ μαζί μας. Εγώ θα σας κάνω την παρουσίαση αυτή με θέμα... Μισό λεπτάκι να ξεκινήσω την παρουσίασή μου. Διακρίνοντας... Μισό λεπτάκι μόνο μου. Διακρίνοντας τις προσωπικότητες της ιστορίας και του πολιτισμού μας στην Εργού Πολιτισίου, και στα πλαίσια αυτής φτιάξαμε αυτή την εφαρμογή που ανέφερε πριν η κυρία Δημητρακοπούλου, Τσακάι Σύρος. Ωραία. Η δομή της παρουσίασης έχει ως εξής. Θα πω λίγα πραγματάκια συμπληρωματικά με αυτά που είπε πριν η κυρία Δημητρακοπούλου για την έξυπνη πόλη και την άτυπη μάθηση. Θα σας αναφέρω το όραμά μας κατά το σχεδιασμό αυτής της εφαρμογής, κάποιους βασικούς στόχους που μας οδήγησαν σε κάποιες προδιαγραφές, κάποιες βασικές κατευθύνσεις που μας οδηγήσαν σε αυτόν τον σχεδιασμό. Θα αναλύσουμε λίγο παραπάνω την ίδια την εφαρμογή. Θα πούμε λίγο πιο αναλυτικά για το ερωτηματολόγιο που κάναμε για το αν γνωρίζουν οι ντόπιοι τις προτομές και τα αγάλματα του νησιού μας. Θα μιλήσουμε για την αξιολόγηση ευκριστίας που κάναμε και θα καταλήξουμε στα συμπεράσματά μας. Η έξυπνη πόλη, λοιπόν, σύμφωνα με τον ορισμό των Χιρεφτάτ Ετόλ, αναφέρεται ότι είναι πολλά βασικά στοιχεία που τη συνιστούν, τα οποία όμως αλλάζουν και διαμορφώνονται με την πάροδο του χρόνου και την ανάπτυξη της τεχνολογίας. Κάποια βασικά στοιχεία εδώ, σύμφωνα με τους Ζήφιγκερ Ετόλ, δεν θα μείνω σε όλα, θα μείνω σε αυτά που μας αφορούν. Είναι η έξυπνη πόλη,
Είναι οι έξυπνοι άνθρωποι που στους έξυπνους ανθρώπους δεν αντιστοιχίζεται μόνο το επίπεδο της γνώσης ή της μόρφωσης, αλλά και η ποιότητα των κοινωνικών αλληλεπιδράσεων σχετικά με την ένταξη, τη δημόσια ζωή και το άνοιγμα προς τον εξωτερικό κόσμο. Εδώ πολύ βασικό στοιχείο είναι η ενεργός συμμετοχή του κόσμου. Προχωράμε στην έξυπνη διακυβέρνηση, στην έξυπνη κινητικότητα, στο έξυπνο περιβάλλον και στην έξυπνη διαβίωση, η οποία περιλαμβάνει διάφορες πτυχές και υπηρεσίες, οι οποίες βοηθούν στην ποιότητα ζωής της πόλης, των πολιτών στην ουσία. Εδώ αξιοποιούνται οι υποδομές και επιτυχάνεται η ανάπτυξη σε τομείς πολιτισμού, τουρισμού, υγείας και ασφάλειας. Όσον αφορά πάλι την άτυπη μάθηση, πάλι συμπληρωματικά θα πω δύο πραγματάκια. Στην ουσία είναι κάθε δραστηριότητα που έχει ως στόχο την κατανόηση και τη γνώση που προκύπτει χωρίς την παρουσία επιβεβλημένου αναλυτικού προγράμματος. Αυτοί όλοι οι ορισμοί της άτυπης μάθησης μας οδηγούν σε αυτό που γράφει πάνω δεξιά, ότι μπορεί η άτυπη μάθηση να συμβεί σε οποιοδήποτε πλαίσιο. Συνήθως παλιότερα συνέβαινε σε μουσεία, όμως συμβαίνει οπουδήποτε. Από το σχολείο μέχρι και το πάρκο, μέχρι και την παραλία, τα βουνά και τις θάλασσες. Κατά το σχεδιασμό της εφαρμογής μας είχαμε θέσει ένα όραμα. Θέλαμε λοιπόν μέσω αυτής της εφαρμογής να αλλάξουμε την οπτική με την οποία περιηγεί το επισκέπτη στην Ερμούπολη. Θέλαμε να εμπλουτίσουμε τους λόγους και τα κίνητρα για να περιηγηθεί κάποιος στην Ερμούπολη, να αναβαθμίσουμε την περιήγηση, να γίνει πιο ευχάριστη, να συνδέσουμε τον επισκέπτη με προσωπικότητες που έπαιξαν πολύ σημαντικό ρόλο για τη Σύρο, αλλά και όχι μόνο για τη Σύρο, και να καταστήσουμε τον επισκέπτη κοινωνό της ατμόσφαιρας του ιστορικού τόπου. Κάποιοι βασικοί στόχοι μας οδήγησαν σε κάποιες προδιαγραφές. Θέλαμε λοιπόν για κάθε στάση άγαλμα που επιλέξαμε να δίνονται κάποιες πληροφορίες και ιστορικά στοιχεία, καθώς και το όνομα του γλύπτη. Έτσι λοιπόν, σαν προδιαγραφή αυτό μας οδήγησε στο ότι θα έπρεπε να υπάρχει οπωσδήποτε παρουσίαση βιογραφικών και ιστορικών στοιχείων. Θέλαμε επίσης να παρέχεται δυνατότητα ακρόασης ηχητικών αποσπασμάτων και προβολή βίντεο. Μας οδήγησε αυτό στο ότι έπρεπε να υπάρχει πρόγραμμα υποστήριξης βίντεο και ήχου. Τέλος, θέλαμε οπωσδήποτε να είναι ευχάριστη και διασκεδαστική. Αυτό προσπαθήσαμε να το πετύχουμε βάζοντας μέσα στην εφαρμογή παιχνίδια, quiz και άλλες τέτοιου είδους δραστηριότητες. Κάποιες βασικές κατευθύνσεις τις οποίες ακολουθήσαμε ήταν οι εξής. Θέλαμε η εφαρμογή να δίνει τη δυνατότητα στο χρήστη να περιπλανηθεί στο κέντρο της Ερμούπολης, γνωρίζοντας τα αγάλματα, τις προσωπικότητες που αναπαραστούν τα αγάλματα και οι τομές. Βασικό στοιχείο της εφαρμογής ήταν η επαυξημένη πραγματικότητα, όπου στην ουσία ο χρήστης είτε μέσω της περιοχής που βρισκόταν, είτε σκανάροντας κάποιο αγάλμα, να εμφανιστούν αντίστοιχες πληροφορίες. Θέλαμε σε κάθε σημείο ενδιαφέροντος να υπάρχει και κάποια δραστηριότητα λίγο πιο παιχνιώδης και θέλαμε στην ουσία να μπορεί ο χρήστης να λάβει και κάποιες πληροφορίες χωρίς να βρίσκεται απαραίτητα στην εφαρμογή. Πιο συγκεκριμένα τώρα η εφαρμογή Τσάκα Σύρους. Την κατεβάζουμε από το Play Store και υπάρχουν δύο δυνατότητες για να ξεκινήσει. Η μία είναι να πατήσουμε το notification, την ειδοποίηση που μας έρχεται όταν βρισκόμαστε κοντά σε κάποιο αγάλμα, και άλλη είναι να μπούμε μόνοι μας στην εφαρμογή. Μόνοι μας στην εφαρμογή υπάρχουν τρεις επιλογές: το scan, το map και το status. Ανάλογα με το τι θα επιλέξουμε εμείς, μας εμφανίζεται η διαδρομή που εμείς προτείνουμε, ξεκινώντας από το άγαλμα του Μπαμπακάρη, στο άγαλμα Νίκης, στο Κανάρι, και να καταλήξει μέσα στις πρωτομές και το άγαλμα του Μιαούλη, στην πλατεία Μιαούλη. Αυτά είναι τα σημεία ενδιαφέροντος της εφαρμογής. Και όπως είπε και πριν η κυρία Δημητρακοπούλου, για κάθε ένα άγαλμα ή στάση αγάλματος υπήρχαν τα ιστορικά στοιχεία και ο γλύπτης που το φιλοτέχνησε. Πέρα από αυτό λοιπόν, για τον Μπαμπακάρη υπήρχε ένα μουσικό quiz και άλλη μια δραστηριότητα στην οποία, σκανάροντας την περιοχή γύρω από το άγαλμα, εμφανίζονται αυτές τις συμπίλες εδώ που στην πορεία θα γίνουν νότες, τις επιλέγει και κάθε νότα στην ουσία μετατρέπεται σε κάποιο κομβικό σημείο από τη ζωή του Μάρκου. Θα πρέπει στο τέλος, αφού συλλέξει όλες τις νότες ο χρήστης, θα πρέπει να τα βάλει στη σωστή σειρά. Να δει εάν στην ουσία εμπέδωσε και αυτά που διάβασε πριν. Στο άγαλμα της Νίκης, τώρα εδώ, σκανάροντας το άγαλμα της Νίκης, εμφανίζεται στην οθόνη του κινητού βίντεο με φωτογραφίες από την κατοχή των Γερμανών στη Σύρο.
σχεδιάστηκε το άγαλμα αυτό αποτελεί πανεθνικό μνημείο για την εθνική αντίσταση των στρατοευμάτων κατοχής από το 1941 έως και το 1944. Στον Κανάρι τώρα, ο χρήστης περιστρέφει το κινητό του γύρω από το άγαλμα του Κανάρι, σημαδεύει προς διαφορετικές κατευθύνσεις και ανάλογα με το γεωγραφικό του προσανατολισμό, μέσω της πηξίδας του κινητού εμφανίζονται αναδυόμενα μηνύματα για τα τουρκικά πλοία που είχε πυρπολίσει στις αντίστοιχες γεωγραφικές θέσεις. Τώρα για τα δύο τριπλά αγάλματα που βρίσκονται μπροστά από την Δημοτική Βιβλιοθήκη, δημιουργήσαμε ιστορικά quiz, τα οποία μπορεί ο χρήστης να εμπεδώσει τις γνώσεις του μέσα από ένα ευκαινιώδη τρόπο, συνεχίζοντας την περιήγησή του στην πλατεία Μιαούλη, φτάνοντας στον Ανδρέα Μιαούλη και σκανάροντας το άγαλμά του, εμφανίζεται ο παρακάτω χάρτης. Ο χρήστης εδώ μπορεί να επισκεφτεί τα εχθρικά καράβια, να πατήσει πάνω τους, ώστε να τα καταστρέψει. Και εμφανίζονται και αντίστοιχα στοιχεία. Στο Βενιζέλο τώρα, αυτό που καλείται ο χρήστης να κάνει είναι το εξής. Καλείται να κάνει μια περιήγηση στο γύρο τετράγωνο, ούτως ώστε ένα μέσω ψηφιακού αφηγητή να δίνονται πληροφορίες για το γυμνάσιο που φοιτησε ο Βενιζέλος. Προκειμένου λοιπόν να δούμε ότι υπήρχε ανάγκη για την εφαρμογή αυτή, στήσαμε ένα ερωτηματολόγιο. Υπήρχαν δύο βασικοί τύποι ερωτήσεων. Ο ένας ήταν εάν οι ερωτηθέντες γνωρίζανε που βρίσκεται το συγκεκριμένο άγαλμα και ο άλλος ήταν εάν γνωρίζουν πληροφορίες για την προσωπικότητα που αναβαριστά. Πήραμε 101 απαντήσεις. Οι συμμετέχοντες ήταν 44% μαθητές και μαθήτριες δημοτικού μεγάλων τάξεων, 15% γυμνασίου, 19% λυκείου και 22% ενήλικες. Ενδεικτικά θα δούμε κάποιες, δεν θα τις δούμε όλες. Να πούμε το εξής. Ξεκινώντας από το πού βρίσκεται το άγαλμα του Μπαβακάρη. Εδώ η αλήθεια είναι ότι τα αποτελέσματα δεν ήταν πολύ ενθαρρυντικά. Το 60% μας απάντησε στην πλατεία Μιαούλη, ενώ σωστά απάντησε το 23%. Για την πρωτομή του Καΐρη, το 28% απάντησε σωστά. Για την πρωτομή εδώ του Σουρή, αν έχουν παρατηρήσει που βρίσκεται, μας απάντησαν το 80% θετικά. Ενώ ποιον απεικονίζει η πρωτομή, το 47% ήξερε ποια είναι η πρωτομή. Η ίδια ερώτηση αντίστοιχη έγινε εδώ με το αγάλμα της νίκης και βλέπω ότι το ποσοστό που απάντησε θετικά ήταν 49%, ενώ το τι συμβολίζει το 45%. Θα προχωρήσω λίγο παραπέρα γιατί ήταν αρκετές οι ερωτήσεις που βάλαμε. Στις ερωτήσεις τώρα που αφορούσαν τα στοιχεία των ανθρώπων αυτών και τις προσωπικότητες, τι θεωρείται ο Μάρκος Μπαβακάρης, το 60% μας απάντησε σωστά, ενώ ότι ήταν ο Ανδρέας Μιαούλης, το 75%. Είχαμε έτσι ένα καλό ποσοστό. Αντίστοιχες άλλες ερωτήσεις γίνανε στην πορεία. Ποιοι γεννήθηκαν στη Σύρο, ποιος έγραψε το συγκεκριμένο ποίημα. Και καταλήξαμε στα εξής συμπεράσματα. Ότι στις ερωτήσεις σχετικά με το πού βρίσκονται συγκεκριμένα γάλματα, χωρίς όμως να υπάρχουν φωτογραφίες, το 44% απάντησε σωστά. Στις ερωτήσεις αν έχουν δει πρωτομές και αγάλματα, δείχνοντάς τους φωτογραφίες, μας απάντησε σωστά το 72%. Σε αυτές, με το τι εικονίζουν συγκεκριμένα αγάλματα, δείχνοντάς τους τη φωτογραφία, το 54% απάντησε σωστά. Και σε αντίστοιχες ερωτήσεις που γίνανε σχετικά με τη ζωή και το έργο των προσωπικότητων που απεικονίζονται, μας έδωσε σωστή απάντηση το 49%. Προκειμένου να δούμε ότι η εφαρμογή μας λειτουργεί και είναι εύχρηστη, κάναμε μια αξιολόγηση ευχρηστίας. Αξιολόγηση ευχρηστίας υπάρχουν δύο μεγάλες κατηγορίες. Οι συμπερασματικές δοκιμές και οι διαμορφωτικές δοκιμές. Στις συμπερασματικές δοκιμές, σκοπός είναι να αποφανθούμε εάν το σύστημα, η εφαρμογή στην προκειμένη περίπτωση, είναι αποδεκτή ή όχι. Εμείς δεν κάναμε αυτό, κάναμε διαμορφωτικές δοκιμές ευχρηστίας. Εδώ, ο σκοπός είναι να συλλεχθούν ευρήματα, κυρίως προβλήματα, ούτως ώστε το σύστημα αυτό να επανασχεδιαστεί.
Η διαδικασία δηλαδή είναι εξερευνητική και τα αποτελέσματά μας είναι ποιοτικά. Οι χρήστες εδώ που χρησιμοποίησαν το σύστημα σε μια διαδικασία πειράματος. Προκειμένου να διεκπαιρεωθεί αυτή η διαδικασία, χρησιμοποιείται κάποιο πρωτόκολλο. Τι είναι το πρωτόκολλο διερεύνησης? Είναι η τακτική με την οποία παρεμβαίνει ο αξιολογητής, ούτως ώστε να εκμεεύσει όλη τη γνώση αυτή που χρειάζεται. Εδώ συγκεκριμένα χρησιμοποιήσαμε το πρωτόκολλο της εξωτερήκευσης σκέψης. Εδώ στην ουσία καλέσαμε τους χρήστες να εξωτερικεύσουν τη σκέψη τους, καθώς στην ουσία δουλεύαν με το σύστημα. Αυτό γινόταν και κατά τη διάρκεια, αλλά μπορούσε να γίνει και αναδρομικά μετά. Στόχος εδώ ήταν οι χρήστες να νιώσουν εντελώς απελευθερωμένοι και εμείς να κάνουμε τις λιγότερες δυνατές παρεμβολές. Η διαδικασία είχε ως εξής: δώσαμε κάποια συγκεκριμένα tasks στα οποία έπρεπε ο χρήστης να καλούνταν ο χρήστης να ανταπεξέλθει. Όλοι οι συμμετέχοντες ολοκλήρωσαν τα ίδια tasks, ενημερώθηκαν για το σκοπό της δοκιμής και τον τρόπο χρήσης δεδομένων. Προσδιορίστηκε ότι οι χρήστες αυτοί δεν ήταν οι ίδιοι αξιολογουμένοι, ήταν αξιολογητές. Η διαδικασία κράτησε περίπου στα 30 λεπτά. Εξηγήσαμε προφορικά τις διαδικασίες που έπρεπε να ακολουθηθούν και κατά τη διάρκεια τους καθοδηγούσαμε μόνο με βάση τα tasks και ενώ ταυτόχρονα ηχογραφούσαμε την όλη διαδικασία. Τώρα, τα tasks στα οποία τους ανατέθηκαν, θα σας πω λίγα από αυτά, δεν χρειάζεται να τα πούμε όλα, ήταν βρες, ας πούμε, ποια αγάλματα περιλαμβάνει η εφαρμογή, μάθε πληροφορίες για τον Μάρκο, παίξε το τραγούδι, παίξε το quiz με τον Μάρκο, δες το βίντεο για το άγαλμα της νίκης και ούτω καθεξής. Μετά από την αξιολόγηση της εφαρμογής μέσω των χρηστών, καταλήξαμε στις παρακάτω βελτιώσεις. Προτάθηκαν δηλαδή τα εξής: να γίνει ξεχωριστή κατηγορία στην αρχική οθόνη για με πληροφορίες και παιχνίδια για κάθε άγαλμα, να υπάρχει σχετικό εικονίδιο στην αρχή ή βιντεάκι που να σου δίνει πληροφορίες και οδηγίες για το πώς παίζεται η εφαρμογή, από το μενού πλοήγησης να μπορείς να μπαίνεις σε κάθε άγαλμα και στάση, να μπορείς να πηγαίνεις σε επόμενη και προηγούμενη οθόνη πιο εύκολα, στο παιχνίδι του Μάρκου να δίνονται πιο σαφείς οδηγίες, αυτό με τις νότες, να μπορείς να δεις ποιες δραστηριότητες μπορείς να ολοκληρώσεις όταν δεν βρίσκεσαι στην περιοχή, να μπορείς να το δεις αυτό από πριν για να μην μπαίνεις σε κάθε δραστηριότητα και παλεύεις άδικα, και να μπορείς οποιαδήποτε στιγμή να έχεις πρόσβαση στο χάρτη, να δεις που βρίσκεται, ούτως ώστε αν θέλεις να δεις την πορεία της υπόλοιπης διαδρομής. Καταλήξαμε σε αυτά τα συμπεράσματα εδώ. Συμφωνήσαμε με τις περισσότερες προτάσεις των χρηστών, από αυτά που μας είπαμε. Οι περισσότερες από αυτές τις δυσκολίες που εντόπισαν οι χρήστες κατά την αξιολόγηση λήφθηκαν υπόψη στην επανασχεδίαση της εφαρμογής. Η διαδικασία της αξιολόγησης και της επανασχεδίασης επαναλαμβάνεται μέχρι την τελική εφαρμογή και εμείς ακόμα έχουμε λίγο δρόμο μπροστά μας μέχρι αυτό το στάδιο. Η εφαρμογή καλύπτει τους περισσότερους στόχους που είχαν τεθεί αρχικά, συνδράμει στο να γίνει η περιήγηση στο κέντρο της Ερμούπολης ενημερωτική αλλά κυρίως διασκεδαστική και στόχος μας είναι να επεκταθεί, γιατί όχι, και σε άλλες περιοχές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τώρα θα απολαύσουμε μέσα από την μαγευτική φωνή της κυρίας Λίτσας Παπά και τις υπέροχες μουσικές του κυρίου Αποστόλη Μάρη, σπουδαίους καλλιτέχνες του τόπου μας. Στόχος είναι αυτά τα όμορφα ακούσματα να ενσωματωθούν και να συμπεριληφθούν στην εφαρμογή μας. Ας τους απολαύσουμε.
τους ήλιους δεν εμέτρησες που σε ζητήσαν τόσα χρόνια. Πού είσαι, κόρη με τα γαλάζια τσίνορα? Σ' έκρυψε στο φουστάνι της η μαραμένη γυναίκα. 5 χειμώνες σ' έθαψαν με χιόνι λασπερό. Βαθιά στη γη υποτάχτηκες όπως μια ρίζα. Ψηλά τεντώνεσαι για να καλημερίσεις ένα λουλούδι που βασιλεύει στον καιρό του. Διψάει η καρδιά σου για καινούριο κάτοικο. Μεγάλη νυχτερίδα από το φως σου θρέφεται. Γι' αυτό νωρίς βραδιάζει πριν χορτάσεις. Στα ψηλά δώματα βόσκει το μεσημέρι. Τους δρόμους καβαλίκεψε το ξανθό κύμα του. Ύψος δεν έχει για τα δυο φτερά σου. Να λιώσει η πάχνη, να φωνάξει το αίμα σου. Ξέχασες την αφή που είχε ο ουρανός στην άνθησή του. Από μια τρύπα διακονεύεις την αγάπη του. Πεθαίνεις με τους ποιητές κάθε ηλιοβασίλεμα. Τα χέρια σου μυρίζουν από τα μαλλιά τους. Χτυπάει καμπάνα που δεν πιστεύεις πια. Σε ξένη αυλή το φεγγαράκι δοκιμάζεις. Μαδάς του ημεροδείχτη το πιστό τριαντάφυλλο. Σε τόσο βάθος τρών σκουλίκια το πατέρα σου. Όμοια κι εδώ, ακέρια μέρα δεν χωρεί. Κι είναι το φιλικό, το βήμα από άλλο κόσμο. Σου φέρω ο Μιλός φέτος την άνοιξη. Την πείνα σου, ποιος άλλος να συλλογιστεί. Φουρτούνιασε τη γειτονιά το φιλτισένιο αμάξι του. Γίνου όμορφη, στα περιβόλια θα σε δείξει. Έχεις ένα χαμόγελο από μαργαριτάρια. Ψαράδες σικελοί το τέριαξαν. Να το φοράς. Ψάξε και βρες το πριν το κλειδώσει η νύχτα σε ένα σεντούκι πιο βαθύ από το δικό σου.
κανείς ή να μη ζει? Ο Σέξπιρ ερωτά. Λοιπόν, to be or not to be, κι εγώ τον ερωτώ. Δεν μου αρέσει τίποτε κι από τα δυο αυτά. Κακό ψυχρό μου φαίνεται και εκείνο και αυτό. Είναι, μην είναι, σας ρωτώ. Ήγουν εν άλλης λόγης. Να ομιλείς, να μη μιλείς, να τρώγεις, να μην τρώγεις, να ζεις. Του τέστη να γελάς, να κλαις, να φλιαρείς, να είσαι λόγιος, κλητήρ, τιμίατρος, παπάς, για μια δραχμή να κόβεσαι και να δικηγορείς και μυστικός των υπουργών της πόρτας να χτυπάς, να κάνεις και συνδυασμό με τον κατσικαπί και για του να μιλείς την τόση προκοπή. Να, μια μύγα κάθεται εις τη χιτή μου μύτη. Σε τίνον μύτες άραγε ως τώρα να επήγες? Λοιπόν, κι η μύγα του Θεού το πάνσοφον κηρυτή. Δεν φτάνει όπου ζω εγώ, αλλά να ζουν κι οι μύγες. Ποιος ξέρει τούτη τη στιγμή που τόσες σκέψεις κάνω, αν και αυτή η φιλοσοφή στη μύτη μου επάνω. Αυτός μετρά στα δάκτυλα τα αστέρια του ουρανού. Εκείνος με τα έντερα λεπτολογεί των ψήλων. Κι άλλος σκοτίζει και χαλά τον έξοχον του νου, να μας πει οι άγγελοι σε ποιο ανήκουν φίλων. Πλην δεν μας είπε ο σοφός ακόμη πώς τους θέλει, μα και ερσοδικοθήλικοι αν είναι. Τι μας μέλει? Μα πάλι να μη ζει κανείς, ποτέ να μην πεινά και άσπλαχνα να τρώγεται υπό την κρύα πλάκα, να μη γνωρίζει τις και πώς το έθνος κυβερνά και ποιος θα έρθει βουλευτής από την Καλαμπάκα. Ενώ είσαι ζωντανός, ναι μεν θα υποφέρεις, μα τη ζωή στην ανοστιά τουλάχιστον την ξέρεις. Να ζει κανείς ή να μη ζει? Ο Σέξπιρ ερωτά. Λοιπόν, to be or not to be, κι εγώ τον ερωτώ. Δεν μου αρέσει τίποτε κι από τα δυο αυτά. Κακό ψυχρό μου φαίνεται και εκείνο και αυτό. Μα η φιλοσοφία μου κατήφορο επήρε και γέαν έχεις ελαφρά, συνάδελφε Σεξπίρε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρίως το δάσκαλο Απόστολο Μάρτιν.
Οπότε θα καλέσω την αγαπητή Δήμαρχο, κυρία Λεδρίτη, κυρία Έλλην Δράκου, υπεύθυνη παιδείας Ενωλούπολης, κύριος Ρούσος, το ευχαριστήριο. Έτσι μια πρώτη τοποθέτηση, υποδότηση, ζητήματα και μετά θα ανοίξουμε την συζήτηση ευρύτερα. Καλησπέρα και από μένα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και τη συμμετοχή. Σωστά. Ευχαριστώ πολύ. Πιο οργανωμένα. Καλησπέρα λοιπόν ξανά από μένα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συμμετοχή, για την πρόσκληση αυτή, να συμμετέχουμε σε αυτή την πραγματικά πολύ όμορφη ιδέα, να είμαστε σήμερα σε αυτή την παρουσίαση, σε αυτή την αξιολόγηση. Συγχαρητήρια σε όλους σας, κυρία Δημητρακοπούλου, σε όλη την ομάδα που συμμετείχαν σε αυτό. Εγώ θα έλεγα ότι είχαμε κάνει και μία συζήτηση και χθες με την κυρία Δημητρακοπούλου ότι όλη αυτή η διαδρομή ασφαλώς εξυπηρετεί και προσφέρει πάρα πολλά και στο κομμάτι του πολιτισμού και του τουρισμού ιδιαίτερα και όχι μόνο στους επισκέπτες αλλά και στους κατοίκους. Δίνεται η δυνατότητα και στα νέα παιδιά που έχουν άμεση καθημερινή χρήση με την τεχνολογία να έχουν αυτή την αμεσότητα της μάθησης, γιατί δεν το κρύβω, είναι ένα μικρό μου παράπονο. Βρίσκομαι εδώ στο νησί από το 1990, ερχόμουν βέβαια και αρκετά νεότερη. Όταν άρχισα να δραστηριοποιούμε εδώ, που αρκετοί έτσι γνωριζόμαστε μεταξύ μας και είναι αρκετά μέσα στο κοινωνικό σύνολο δραστηριοποιημένοι και μέχρι τώρα έχω να κάνω μια επισήμανση. Υπάρχουν παιδιά τα οποία δεν έχουν μπει στο Δημαρχείο. Υπάρχουν παιδιά τα οποία δεν έχουν μπει στο Θέατρο Απόλλων. Υπάρχουν μεγάλοι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν μπει ποτέ στο Θέατρο Απόλλων. Υπάρχουν άνθρωποι δηλαδή του νησιού μας, οι οποίοι δεν ξέρουν τους χώρους, τους ξέρουν αλλά δεν τους έχουν γνωρίσει, να το πω καλύτερα, που άλλοι ψάχνουν στο χάρτη, ψάχνουν να βρουν τι έχει Σύρος για να μας επισκεφθούν, για να ζήσουν όμορφες στιγμές εδώ. Λοιπόν, δίνεται η δυνατότητα να πάρετε ένα εργαλείο, οι νεότεροι, τα πιο νέα παιδιά, να βρίσκετε πιο εύκολα το τι γίνεται στο νησί, να μαθαίνετε και να γίνεστε κι εσείς πρεσβευτές. Για να μην κρατώ πολύ το χρόνο, είχα επισημάνει χθες ότι ένα από τους αδριάτες, από τα αγάλματα που βρίσκονται στο νησί και έχουν τη μεγαλύτερη επισκεψιμότητα είναι αυτό το άγαλμα του Δημητρίου Βαφιαδάκη, το οποίο βρίσκεται μέσα στο περιστήλιο του Δημαρχιακού Μεγάρου. Ασφαλώς η διαδρομή είναι για υπαίθρια, αλλά πραγματικά το συγκεκριμένο άγαλμα που
και το Δημαρχείο τις περισσότερες ώρες ανοιχτό. Έχει πάρα πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα και από εκεί και από τα σκέφτεστε εσείς ως ομάδα, εάν θέλετε να τους περιλάβετε. Και μια δεύτερη πρόταση, να το πω για να κλείσω, είναι ότι είμαστε ευλογημένος τόπος εδώ στο νησί, έχουμε μια τεράστια κληρονομιά πολιτιστική και το κημητήριο του Αγίου Γεωργίου όλοι γνωρίζουμε ότι είναι μια κυβωτός ιστορίας και τέχνης, μια ανοιχτή γλυπτοθήκη και από φέτος το κημητήριο του Αγίου Γεωργίου έχει ενταχθεί στις πολιτιστικές διαδρομές του Συμβουλίου της Ευρώπης. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι που το καταφέραμε αυτό, διότι είναι η δεύτερη πολιτιστική διαδρομή στη χώρα μας μετά το 2012 που εντάχθηκε το πρώτο κημητήριο στην Ελλάδα. Έτσι όπως είδα λοιπόν την εφαρμογή, θεωρώ ότι είναι ό,τι πρέπει και για κατοίκους και για επισκέπτες να επισκέπτονται το κημητήριο και να έχουν τις πληροφορίες από όλα αυτά τα τόσο σημαντικά στοιχεία που υπάρχουν μέσα εκεί. Έχουμε κάνει διάφορες ενέργειες, έχουμε συζητήσει και με την κυρία Πρυσνόβαλη, ξέρει ότι ειδικά για το κημητήριο του Αγίου Γεωργίου γίνονται ιδιαίτερες προσπάθειες, όπως και ίσως οι περισσότεροι από εδώ, από την ενημέρωση που έχετε μέσα από τον τοπικό τύπο. Αυτά και αν χρειάζεται συνεχίζουμε στη συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαρητήρια και πάλι. Καλησπέρα σας. Είμαι από αυτούς που, και δεν πρωτοτυπώ προφανώς, που πιστεύουν πολύ στην δυναμική που έχει αυτή η συγκεκριμένη σχολή καταρχήν της Σύρου, μηχανικό και σχεδίασης, και πάρα πολύ χαίρομαι όταν βλέπω ότι εμφανίζεται κάποια δουλειά, ένα κάποιο έργο στην τοπική κοινωνία, γιατί από το πέρασμα που κάνω ως πρόεδρος του Επιμελητηρίου σε όλα τα σημεία της χώρας που συναντιόνται όλα τα επιμελητήρια σε τακτικό χρονικό διάστημα σε κάποιες πόλεις και συνεδριάζουν, βλέπω την τεχνολογία να εμφανίζεται σε άλλα σημεία πιο πολύ, άλλα πιο πίσω, και πολλές φορές ζήλευα και έλεγα ότι κάποια στιγμή πρέπει και εμείς εδώ στον τόπο να δώσουμε μια έμφαση στην τεχνολογία. Και πολύ εύστοχα η κυρία Δήμαρχος είπε ότι είναι και μια ευκαιρία τώρα που ιδιαίτερα οι νέοι χρησιμοποιούν τεχνολογία και μάλιστα όταν μπήκε και σε όλους μας πιο έντονη τεχνολογία λόγω του κορονοϊού, να γίνει αυτή η παρουσία πιο έντονη και να γίνει χρήση της τεχνολογίας όχι μόνο για τους μόνιμους κατοίκους, αλλά και για τους επισκέπτες. Επίσης, χαίρομαι πάρα πολύ που το τελευταίο χρονικό διάστημα έχαμε τη χαρά ως επιμελητήριο, κάτι το οποίο έχουμε συζητήσει πολλές φορές με το Πανεπιστήμιο, είτε τώρα με την Πολυτεχνική Σχολή, αλλά είτε και με τα άλλα τμήματά του, να ξεκινήσουμε μια πιο δυνατή συνεργασία και πιο ουσιαστική και πιο πρακτική, ώστε να περάσει αυτή η σχέση που πρέπει να υπάρχει της πανεπιστημιακής συμμόρφωσης και στις επιχειρήσεις. Και αυτό τελευταία γίνεται, έχουμε ξεκινήσει, συνεχώς υπάρχουν εξελίξεις και θέλω να πιστεύω ότι σύντομα θα χαρούμε όλοι μαζί να βλέπουμε κάποια δεδομένα πρακτικά πιο κοντά μας στην καθημερινότητά μας. Αυτά και έτσι. Να σας πω την αλήθεια, δεν ήξερα ακριβώς τι είναι ένα στρογγυλό τραπέζι, οπότε χτες προσπάθησα να συγκροτήσω τη σκέψη μου σαν εκπαιδευτικός τι έχουμε κάνει παρόμοιο από κοντά με το θέμα. Και χαίρομαι που είναι και οι παλιοί μου συνάδελφοι εδώ και θα καταλάβουν περισσότερο. Το 2000, τις σχολικές χρονιές, 2008 με 10, είχαμε δουλέψει ακριβώς αυτό το θέμα. Τα αγάλματα, αλλά όχι σαν πρώτο αντικείμενο, σαν ντομάτα, σαν υλικό. Υπάρχει στα νησιά μας πολύ, τι δυνατότητες παρουσιάζονται, γιατί το βλέπουμε από την υποδομή μέχρι τα αγάλματα. Ήταν εύκολο να περάσουμε στα αγάλματα και από εκεί που είχαμε μια μεγάλη ομάδα παιδιών που όταν πρωτοείδε τα αγάλματα έλεγε ο Σούρης και ο Ροϊδής κλπ. Φτάσανε μετά να κάνουν γκάλοπ στους περαστικούς. Ποια είναι τα αγάλματα, πόσα ξέρετε, ναι. Και ήταν μια μεγάλη ικανοποίηση γιατί είναι τώρα
οι ενήλικες σε λίγο θα οδηγούν τα παιδιά τους. Ναι. Δεν είχαμε τη δυνατότητα να κάνουμε όλο αυτό την παρουσίαση, τουλάχιστον σε ένα σχολικό περιβάλλον. Δεν ξέρω, η Μαρία και ο Μανώλης που είναι εδώ, αν την είχαμε, αν με επιβεβαιώνετε, όχι. Αλλά τα πράγματα οδηγούν τελικά ότι με τη βοήθεια των σχολών, όπως πολλές φορές έχουμε συνεργαστεί και στο σχολείο, στο παρελθόν, και σε δράσεις όπως το τριήμερο, θυμάστε, που μπήκαν στην πόλη μας μετά από αυτό τόσα πράγματα για τυφλούς, ανάπηρους και έτσι. Ήρθε η ώρα να γίνει και να προχωρήσει και σε εκπαιδευτικό και σε τουριστικό μέρος. Θα ήθελα δύο πραγματάκια πάνω σε αυτό. Με ενόχλησε, ίσως κάνω λάθος, δεν είναι το άγαλμα της νίκης, είναι το άγαλμα της αντίστασης. Έτσι είναι κατοχυρωμένο και δείτε το εσείς περισσότερο. Και για μένα είναι παράληψη, δεν ξέρω, πάλι θα το δείτε. Στον κήπο του Αγίου Νικολάου υπάρχει, η Αλίκη θα με έχει ακούσει πολλές φορές να το λέω, είναι το άγαλμα για τον άταφο αγωνιστή του το μνημείο. Αυτό έκανε 50 χρόνια να οριμάσει η ιδέα, να βρεθούν τα χρήματα, να βρεθούν οι εκτελεστές, μέχρι να φτάσει στον Βιδάλη, ο οποίος έστειλε τα σχέδια του στο Τσίλερ, τα ενέκρινε για να τα υποβάλει στο Δήμο και τελικά να γίνει. Είχε γίνει στο Δήμο επάνω και τελικά κατάλαβαν πόσο δυνατό έργο είναι και το κατέβασαν εκεί. Μια που ξεκινάτε κάτι τόσο όμορφο και δυνατό και σας προσφέρει, δηλαδή το βιβλίο των Κόκκου Τραυλού, έχει πάρα πολλά στοιχεία. Αλλά και από τη βιβλιοθήκη μπορούμε να σας φέρουμε. Να σας πω πάνω σε αυτό μόνο, ότι αρχικά είχαμε στόχο να πιάσουμε πιο μεγάλη διαδρομή, δηλαδή από τον Κανάρι, να πας στην πλατεία Τσιροπινά, με την πρωτομία εκεί, ναι, και να συνεχίσεις επάνω στα αγάλματα που λέτε εκεί, μαζί με τους αδερφούς Ευθύμενοι, και πιο κάτω, απλά λόγω χρόνου, περιορίσαμε λίγο τη διαδρομή μας. Στο λέω ότι είναι το παλαιότερο της Ερμούπολης και όλη η ιστορία της Νέας Ελλάδας είναι πάνω του. Δηλαδή, αν το αναλύσουμε, βρίσκουμε και τα καλά μας και τα στραβά μας σε ένα. Είσαι πολύ κωδικό σημείο. Ναι, μπράβο. Το λέω επειδή το επιμελητήριο, δηλαδή. Ναι, σας είχαμε έρθει. Σας είχαμε έρθει τότε που μελετούσαμε. Σας είχαμε έρθει 2 φορές και μας είχατε βοηθήσει πάρα πολύ. Τότε που μελετούσαμε τις οροφογραφίες στα ταβάνια και τότε κάναμε μάρμαρα που είχαμε πει το θηρεό του Ερλαχέρ στην Αγγλία επάνω. Πέρα από την πανιέρα του Όθωνα που είναι πια γλάστρα. Εντάξει, κάτι άλλο που έχω σημειώσει. Να σας πω ότι αυτή τη στιγμή 2 ευχάριστα πράγματα. Το καλοκαίρι με είχαν καλέσει στο νηπιαγωγείο του Φίνικα. Είναι ένα μικρό νηπιαγωγείο, αλλά είναι ό,τι όλοι θα θέλαμε να είναι τα παιδιά μας εκεί. Και τι έχουν κάνει? Έχουν κρεμάσει στα δέντρα τους, κάνουν πρόγραμμα περιβαλλοντικό και έχουν κρεμάσει QR codes στα δέντρα, στα λουλούδια κλπ. Που σκανάρεις και ακούγονται οι φωνές των 4χρονων να μιλάνε για το δέντρο, να απαγγέλνουν ποίηματα, δηλαδή τα παιδιά σήμερα είναι έτοιμα να δεχτούν πολύ περισσότερα. Ή το 3ο γυμνάσιο, πριν 1 εβδομάδα, είχε το κλείσιμο της τριετίας Εράσμους με σχολεία βαλκανικών χωρών που δουλεύουν εικονική πραγματικότητα. Προστασία περιβάλλοντος, με τις κάσκες τους. Οπότε δηλαδή, τα παιδιά κάπου μας ξεπερνούν, έχοντας στα πανεπιστήμια τη γνώση και τη δυνατότητα και με εμάς τους παλιότερους που έχουμε τη θεωρητική, αν θέλετε, κατάρτιση, μπορεί να γίνει ένα βήμα. Όλα αυτά στα πλαίσια της έξυπνης κινητικότητας που είπατε και της άτυπης μάθησης, που σαν εκπαιδευτικό στυλ ξέρω πάρα πολύ καλά. Και το τελευταίο που αφορά το Δήμο και τη βιβλιοθήκη,
η Αλίκη πάλι το ξέρει γιατί καταφέραμε και πήραμε πρόγραμμα Τρίτσης και θα ολοκληρωθεί Οκτώβριο η ψηφιοποίηση των παλιών εφημερίδων και μέσα σε όλα υπάρχουν και παρόμοια πράγματα, δηλαδή touchscreen με μορφές και ιστορία της πόλης και πιθανότατα κάνω πρόταση αν μπορεί αυτό να ενσωματωθεί και στις δράσεις που είναι τα γάλματα τα περισσότερα. Δεν ξέρω, δίνω food for thought, δεν ξέρω τι θα βγει από αυτό. Ναι, έχουμε κλείσει και είναι πολύ περιορισμένο πάνω. Δεν ξέρετε, μπορεί να βρεθεί κάτι άλλο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την υπερβολή. Είναι δημιουργική. Αν δεν υπάρχει κάτι άλλο, υπάρχει ένα πολύ ωραίο catering έξω, το οποίο δεν πρέπει να μείνει και να παραπεταμένει, γιατί είναι ντροπή να πετάμε φαγητό, ντροπή. Εντάξει, οπότε μπορείτε να γευτείτε απ' έξω, να έρθετε μέσα που κάνει δροσιά, είναι πιο δίπλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.